Για μένα είναι σημαντικό να τονίζω ότι γεννήθηκα και μεγάλωσα στο εξωτερικό. Άλλαξα 6 δημοτικά σε 6 χρόνια δημοτικής εκπαίδευσης. Οι γονείς με κόψαν μου το. Η οικονομική κατάσταση της οικογένειας δεν επέτρεπε για μετάβαση στο εξωτερικό. Εκείνο που με έφερε στο οικολογικό το κίνημα είναι το ότι γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αυστραλία. Ένα χρόνο μετά βρέθηκα να εκπροσωπώ και το κίνημα με την νεολαία των οικολόγων. Προσωπικά θεωρώ ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή για το κυπριακό περιβάλλον είναι η κακή διαχείριση των αποβλήτων. Χάνουμε χρόνια από τη ζωή μας λόγω της ατμοσφαιρικής ρήπανσης. Στο σημείο που είμαστε σήμερα, ίσως να πρέπει να εγκαταλείψουμε τις ιδέες για φυσικών αέριων. Η ΑΕΚ πήρε συνειδητά την απόφαση να μην αναβαθμίσει το σύστημα της ηλεκτροδότησης όλου του νησιού. Όταν κατέβηκα υποψήφια δήμαρχος για την Αγκλαντζά, έκανα το με μεγάλο προσωπικό κόστος. Αποφάσισε προφανώς το κίνημα οικολόγων ότι ήθελε να γίνει πιο παραδοσιακό κόμμα. Δεν μπορείς να λαλείς ότι είσαι οικολογικό κίνημα με έναν άνθρωπο ο οποίος αντιλαμβάνεται τις βασικές αρχές ενός οικολογικού πράσινου κόμματος. Η ένδειξη ήταν το ότι οι παραπάνω ακτιβιστές περιβαλλοντιστές του νησιού δεν ήταν μέλη του κίνηματος οικολόγου. Έχει σχηματισμούς οι οποίοι χρησιμοποιούν εκφράσεις οι οποίες είναι παράνομες. Προωθούν πολιτικές οι οποίες είναι ποινικά αδικήματα. Καλησπέρα σας. Σήμερα έχουμε καλεσμένη στο Unmute την Έφη Ξάνθου. Καλησπέρα. Πολιτική επιστήμονα. Από ό,τι έχω δει έχεις και έναν MBA Ναι. και ένα Master στα Business. Δραστηριοποιείσαι πολιτικά εδώ και 24 χρόνια. 24 χρόνια και θα προσπαθήσουμε σήμερα να το πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή και να δούμε πώς μπορούμε να βγάλουμε έξω τις πολιτικές σου προτεραιότητες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Βρίσκω το πάρα πολλά τιμητικό. Ειδικά επειδή εκτιμώ αφανταστά και τη δική σου την πορεία. Οπότε έχει σημασία να μιλάς με κάποιον που καταλαβαίνει και πέρασε παρόμοιους παράλληλους δρόμους. Παρόμοιους, βρεθήκαμε και απέναντι σε κάποιες στιγμές. Και έτσι πρέπει. Αλλά τελικά έχουμε συναντηθεί. Και θέλω έτσι να ξεκινήσουμε από την παιδική σου ηλικία, γιατί είδα ένα background αυστραλέζικο. Να σου πω, ο παραπάνω κόσμος δεν ενδιαφέρουν τον η παιδική ηλικία του άλλου, όμως για μένα είναι σημαντικό να τονίζω ότι γεννήθηκα και μεγάλωσα στο εξωτερικό και μετά επιστρέψαμε στην Κύπρο, γιατί έζησα την πολυπολιτισμικότητα και είναι κάτι το οποίο για μένα είναι πάρα πολλά φυσικό και αγκάλιασα το. Η Αυστραλία είναι μια χώρα η οποία είναι ως βιτοπλίστων μετανάστες, με τους ηθαγενείς ουσιαστικά να θεωρούνται υποκατηγορία ανθρώπων ακόμα και σήμερα μετά από όλη την προσπάθεια για εμπέδωση τέλος πάντων της ισότητας. Το τονίζω γιατί τείνουμε να ξεχάνουμε ότι η Κύπρος επιβίωσε λόγω των κυμάτων μετανάστευσης που είχε. Και το ότι έστελνε κόσμο στο εξωτερικό σε κρίσιμες περιόδους και φέρναν λεφτά μέσα, αλλά και το ότι δεχόμασταν μετανάστευση. Είναι αδύνατο να μην συνέβαινε το πράγμα. Και δείχνει το και η αρχαιολογική σκαπάνη, δείχνουν το και οι ιστορικές πηγές. Η φοβία έρχεται και δημιουργεί, κάνει το άγνωστο τέρας. Εντιαμεύουν το πρόβλημα μας. Εμείς έχουμε τα εχέγγυα για να είμαστε ο πιο πολυπολιτισμικός τόπος της Ευρώπης. Μπορούσαμε να είμαστε το άνοιγμα για 1000 πράγματα. Υπάρχει η φοβία ότι με την αποδοχή και τη συμπερίληψη χάνεις εσύ από την ταυτότητα σου, το οποίο δεν ισχύει. Αν κάτσουμε να αποσυναρμολογήσουμε τα πράγματα της ταυτότητας μας που προέρχονται από άλλες κοινότητες, από άλλους λαούς, είτε που μας κατακτήσαν, είτε που είχαμε κάποια παρατεταμένη τέλος πάντων επιρροή μαζί τους, νομίζω ότι ανοίγει ο ορίζοντας μας. Αγκαλιάζουμε το καινούριο, υιοθετούμε το. Η Κύπρος πάντα ήταν μες στο κέντρο το εμπορικό. Και δεν είναι μόνο επί Βενετών τέλος πάντων, ήταν από αρχαιοτάτα χρόνο που ήμασταν. Οπότε τα καινούργια πάντα είναι κάτι που άρεσκε το Κύπριο να δοκιμάζει. Ο λόγος που το τονίζω είναι επειδή μπορούμε να αγκαλιάσουμε και να κάνουμε κάτι δικό μας, έστω και αν είναι ξένο. Ναι, βεβαίως. Αυτό το βλέπουν και οι αρχαιολόγοι που μελετούν τα ευρήματα, τα αρχαιολογικά, τα κυπριακά. Και όλοι τονίζουν ότι καταφέρνουμε να τα αναπλάθουμε με έναν δικό μας κυπριακό τρόπο.
Είναι αλήθεια και νομίζω ότι εάν καταφέρουμε να αγκαλιάσουμε και να διευρύνουμε τις σχέσεις μας προς Ανατολάς, να μάθουμε ακόμα παραπάνω πράγματα. Υπάρχει Ναι. απίστευτος πλούτος αρχαιολογικός στις υπόλοιπες χώρες που έχουν να κάνουν με την αρχαία Αλάσια, που έχουν να κάνουν με την αρχαία Κύπρο. Και δεδομένα τα οποία ο μέσος Κύπριος δεν το διερευνά, δεν το ξέρει, Ναι, ούτε έχει ενταχθεί στη την σχολική προελληνική μας. Κύπρο βρίσκει στην Ουγγαρίτ, εδώ απέναντι Ναι, στη ναι. Συρία, Ναι, ναι. στις πλάγες της Αμάρνα στην Αίγυπτο. Είναι ακόμα και στις στήλες, ας πούμε, του Ραμσί του Τρίτου στην Αίγυπτο. Έχει πάρα πολλές πληροφορίες και έξω. Πληροφορίες ξέρω. που, που δεν τις χρησιμοποιούμε εμείς. Δεν έρχομαστε να Μιλά για τον εμπλουτίσουμε. Βασιλιά της Αλάσια που είχαν αδερφικές Των σχέσεις. αδερφών Βασιλιάν της Αδερφικές με τον. Αλάσιας. Μπράβο, ναι. Οι συμμαχίες που γίνονταν με τους γάμους. Δεν καταλαβαίνω γιατί υπάρχει τούτη η πολιτική αναστολή ουσιαστικά. Γίνεται μια προσπάθεια να μην μαθαίνουμε, να έχουμε μια πλήρη κατανόηση της αρχαίας μας ιστορίας, γιατί προφανώς έρχεται, δεν ξέρω, κάνει ένα ψεγάτι, ας πούμε, στην ελληνικότητα μας. Γιατί, Εφή έχει ανοίξει πρόσφατα έδρα Κυπριακών σπουδών στο Αριστοτέλειο στη Θεσσαλονίκη. Και εμείς ακόμα στην Κύπρο δεν έχουμε έδρα Κυπριακών σπουδών. Το Ίδρυμα Λεβέντη που την χορηγεί. Δεν το έχω δει. Είναι πολλά πιθανό να το Ίδρυμα Λεβέντη. Είναι τρομερή δουλειά που έχουν κάνει το Ίδρυμα Λεβέντη, το Ίδρυμα Πκερίδη. Ανθρώποι οι οποίοι θεωρούσαν μπροστά. Ανθρώποι οι οποίοι διαπρέψαν και έκαναν τις περιουσίες τους στο εξωτερικό. Εκείνον ένα site που ερευνά τα νομίσματα του Ιδρύματος Λεβέντη, νομίζω. Είχε έναν πολύ ωραίο site, το Ίδρυμα της Τράπεζας Κύπρου. Αλλά είχαν πολλές συνεργασίες με το Ίδρυμα Λεβέντη για τις εκδόσεις. Κύπριος χαρακτήρι ήταν το site. Και νομίζω είναι νομίσματα αρχαία κυπριακά και νομίζω το Ιδρύμα Λεβέντη φοβερή έρευνα. Είναι τρομερό. Η ιστορία της νομισματοκοπίας στην Κύπρο επίσης δείχνει σου έτσι το πώς εξελίσσονταν οι διαδικασίες. Και μια πολιτική αυτονομία, δείχνει σου μια πολιτική αυτονομία. Ο πρώτος συνεργατισμός ανατηφίων, ακριβώς το κοινών Κυπρίων. Βεβαίως. Εγκρίμαν όμως ο μέσος Κυπραίος να μην αντιλαμβάνεται τον πλούτο και να πίστευτε η καινούργια γνώση που έχει έρθει. Γιατί η αρχαιολογική σκαπάνη δεν σταματά. Η Κύπρος είναι πολύ ευδόκιμος τόπος για ξένες αποστολές, για ξένα πανεπιστήμια. Φέρνουν τους φοιτητές τους. Εμείς εκμεταλλευόμαστε τη δωρεάν ουσιαστικά την βοήθεια τους και είναι εκπαιδεύκονται. Να δούνε και λαβήν κατά κάποιον τρόπο. Αλλά ο πλούτος και οι πληροφορίες που δεν έρχονται να μπουν μέσα στο αναλυτικό μας πρόγραμμα. Υπάρχει μια φοβία, όπως έχεις αναφέρει πιο πριν, ένταξη των στοιχείων και στον δημόσιο διάλογο, αλλά από ό,τι βλέπω δυστυχώς και στην Ακαδημία την ίδια. Ενώ περιμέναμε με την ίδρυση του Πανεπιστημίου εδώ και 30 και πλέον χρόνια ότι θα άνοιγε τη συζήτηση. Δυστυχώς. Έχει να κάνει και με τις έδρες. Ναι, δυστυχώς 30 χρόνια μετά βλέπουμε ακόμα τα συγκεκριμένα ζητήματα που είναι ζωτικής σημασίας για την Κυπριακή αρχαιολογία και την Κυπριακή ιστορία να μένουν πίσω. Και περιμένουμε που έδρες στο Cambridge, στην Οξφόρδη, στη Σουηδία να μας δίνουν πληροφορίες για την αρχαία Κύπρο. Ας πάμε όμως στο γιατί και πώς βρέθηκε η οικογένεια σου στην Αυστραλία. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Λόγω του 1974. Έτσι. Η γονή μου ήταν, ο πατέρας μου ήταν 18, η μητέρα μου ήταν 16. Έκαμε στρατόν ο παπάς μου μετά από την εισβολή. Έπρεπε να κάνει τα 2 του χρόνια. Η μητέρα μου αποφύτησε, δούλευκε κάτω στη Λευκοσία. Το μέλλον τους ήταν πολλά αμυδρών, τέλος πάντων, για να μπορούσαν να επιβιώσουν. Μια οικονομία που ήταν κατεστραμμένη. Η μητέρα μου δεν ήταν πρόσφυγας, αλλά ήταν παθόντες η οικογένεια της, γιατί έχασαν αρκετά περιουσιακά στοιχεία. Που τον ξερών και το Καραβοστάς. Γενικά οι μαραθεύτες είχαν γη κάτω στην περιοχή της Μόρφου, στη Λεύκαν. Ήταν οι περιοχές που τις οποίες μπορούσαν να βιοποριστούν επειδή είναι πολλά δύσκολη γη πάνω στη Μαραθάσα, στα βουνά μας. Και όταν βρέθηκε η ευκαιρία, γιατί ο θείος της, ο αδερφός του παππού μου, είχε ήδη μετακομίσει στην Αυστραλία, έστειλε τους μια πρόσκληση γνωρίζοντας ότι ήταν δύσκολες οι καταστάσεις, οπότε ανοίχτηκε μια ευκαιρία. Πρέπει να τονίσω, γιατί ακούω συχνά κόσμο που λέει ότι οι Κύπροι μεταναστεύκαν και ήταν πάντα νόμιμη μετανάστευση.
η δική μου η εμπειρία και η γνώση μέσα από οικογένειες μας, οικογενειακούς φίλους κτλ. Είναι ότι δεν ήταν ακριβώς έτσι. Έχει περιόδους της ιστορίας μας που ήμασταν και εμείς παράνομοι μετανάστες και πιέναμε και δουλεύκασαν μαύρα και δουλεύκασαν στις κλειστές τις κουζίνες, ας πούμε, στα εστιατόρια ή δουλεύκασαν δουλειές που μπορούσαν εύκολα, ας πούμε, να ξεφύγουν από πίσω από πόρτες και σοκάκια για να μην τους αρπάξει κανένας που το immigration, ας πούμε, όπως συζητούμε τώρα. Και τούτα τα βιώματα είχαν τα τούτοι παλιοί που πήγαμε από εκεί. Η θεία μου και ο θείος μου για μένα είναι παππούς και γιαγιά, γιατί είναι γιώσαμε. Και ξέρω πολλές ιστορίες και πολύ κόσμο. Και επαναλαμβάνω, έχει σημασία το να θυμόμαστε. Δεν γίνεται να νιώθουμε τούτη την ψευτο-υπεροψία, ότι ξέρεις, εμείς δεν είμαστε σαν τους άλλους. Ή εμείς που βγαίνουμε έξω είμαστε πάντα τύπος και υπογραμμός. Οι Κυπραίοι που πήγαιναν στην Αυστραλία είχαν την ίδια κακή αντιμετώπιση όπως οποιοδήποτε μετανάστης πρώτης γενιάς. Τη γλώσσα δεν την ήξεραν καλά, σιγά σιγά που την μαθαίναν. Οι δουλειές που πιάνναν ήταν χειρονακτικές, ήταν δουλειές που δεν ήθελαν άλλοι να κάνουν. Η δεύτερη γενιά συνήθως που κατάφερε να διαπρέψει λίγο παραπάνω, ίσως και λόγω των αντίξεων συνθηκών που έπρεπε να αντιμετωπίσουν. Δηλαδή που οι μετανάστες πρώτης γενιάς εμπεδώναν στα κοπελούθια τους ότι πιένε καλά, είδε μη να είσαι καταδικασμένος να κάνεις το που κάνω εγώ. Όπως και να είναι, οι γονείς μου δεν ήθελαν να μείνουν Αυστραλία. Ίσως και κάτι κοινό, ας πούμε, με εσάς, γιατί νιώθαν πάρα πολλά έντονα ότι ήταν καλύτερη η ζωή στην Κύπρο. Παρά τις οικονομικές δυσκολίες, παρά τα πολλά πράγματα που ήταν πίσω, ας πούμε, σε σχέση με τα θέματα ανάπτυξης ή θέματα, ας πούμε, διαχείρισης ή νόμων ή οτιδήποτε. Αλλά νιώθαν ότι το νησί ήταν η ταυτότητά τους. Ήταν εκείνο το οποίο ήθελαν να εμπεδώσουν στα κοπελούθια τους. Και αν μεγαλώναν στην Αυστραλία, που μια άλλη χώρα, μια άλλη κουλτούρα, θα το εχάναν τούτο. Υπάρχει ισχυρή κυπριακή και ελληνοκυπριακή και ελληνική κοινότητα στη Μελβούρνη. Η απόφαση τους ήταν τούτη, την οποία εμείς ως μωρά αγκαλιάζαμε, γιατί τούτον ξέραμε. Το αφήγημα ήταν πάντα ότι είμαστε προσωρινά στην Αυστραλία. Οπότε είναι βαρυφάνηκε κατά κάποιο. Όλα τα παιδιά έχουν γεννηθεί εκεί. Οι τρεις γεννηθήκαμε στην Αυστραλία, οι δύο γεννηθήκαμε στην Κύπρο. Έτσι είναι και είσαστε πολυτεχνική οικογένεια, έτσι. Εγώ άλλαξα 6 δημοτικά σε 6 χρόνια δημοτικής εκπαίδευσης. Αλήθεια. Ναι. Και νηπιαγωγία, έκανα και σε 2 νηπιαγωγία. Οπότε ήμουν σε συνεχή μετάβαση. Σε κάποια ήμουν 1 μήνα, σε κάποια ήμουν 3 χρόνια. Ήρθατε Κύπρο πότε? Το 89. Το 89 ήρθατε Κύπρο. Δηλαδή είχαν πάει η οικογένεια σου από το 75-76 και έρχεστε το 89. Και εσύ μπαίνεις στην γυμνασιακή εκπαίδευση πλέον. Ναι. Οι γονείς μου αγοράσαν έναν πολύ ωραίο χωραφού έξω από την Αθούπολη. Αγροτική περιοχή, ησυχία. Ο παπάς μου τις μουσικές του ήθελε να τάπουν πάντα η μουσική. Έρχεται κατακουρασμένος, δούλευε 2 δουλειές για να μπορεί να τα βγάλει πέρα για να αναγιώσει την οικογένεια. Ήταν η ξεκούρασή του. Οπότε εμείς μεγαλώσαμε με τη μουσική, ας πούμε, στο full. Αγγλικά, ελληνικά, ιταλικά, ό,τι θέλεις. Δεν είχε καμιά σημασία. Έβαλε μας από όπερα μέχρι από το ρεμπέτικα και βαριά λαϊκά, ας πούμε. Είναι απίστευτη παιδεία. Είναι το θέμα του να έχεις ποιότητα στο κάθε genre, στην κάθε κατηγορία. Όλες οι μουσικές έχουν καλή μουσική και κακή μουσική. Οπότε εγώ μεγάλωσα, ας πούμε, αγαπώντας τον τόπο και τις αστικές περιοχές και τις αγροτικές περιοχές. Το Λύκειο γυμνάσιο ήταν μια πολλά ενδιαφέρουσα περίοδος, γιατί είχα διάφορα να διαχειριστώ. Πρέπει να προσαρμοστείς κιόλας, έτσι. Όχι, η προσαρμογή ήταν συνεχής, γιατί άλλασα συνέχεια δημοτικά. Δηλαδή κάθε φορά έπρεπε να ανακατασκευάσω τέλος πάντων τον εαυτό μου. Έκανα adjustments. Ήταν 1.0, 2.0, 3.0, για να μπορέσεις να μην κάνεις τα ίδια λάθη που κάνεις πριν. Εγώ έτσι το έβλεπα. Δηλαδή κάτι που μπορεί να δίκησα κάποιον ή κάτι που είπα λάθος ή που αντιλήφθηκα. Να βελτιώσεις κάθε φορά. Ναι. Και νομίζω ότι ήταν απίστευτη η εμπειρία του, γιατί εμένα όπου να με σύρεις, μέσα σε μισή ώρα εγώ να έχω κόσμο να μιλώ. Σου καλή μαθήτρια.
Όχι, μέτρια μαθήτρια. Αλλά αγαπούσαν με οι δασκάλοι μου γιατί θεωρούσαν ότι άρεσκε μου πολλά να θκευάζω λογοτεχνικά, οπότε να αφήναν με ήσυχη. Ναι, Εν υπάρχουν και αυτοί οι είχα... μαθητές. Ναι. Ήμουν πολλά μουσικό άτομο, οπότε έπαιζα πάντα με τις χοροδίες, ασχολούμαι με τα μουσική πλαισίωση στα θέατρα. Πάντα κάτι πρόσφερα κοινωνικά, ας πούμε, στους υπόλοιπους. Οπότε έκανα το κρούς τότε αν ήμουν του 20 και ήμουν του 16,5, του 17,5. Και σπουδάζεις στην Ελλάδα τελικά. Όχι, Κύπρο. Οι γονείς μου κόψαν μου το. Η οικονομική κατάσταση της οικογένειας δεν επέτρεπε για μετάβαση στο εξωτερικό. Άκου έφη. Ή να περάσεις στην Κύπρο ή να πάει δουλειά. Δεν έχει επιλογή. Είναι κομμένη η Ελλάδα. Ούτε βέβαια έπαιζε οποιοδήποτε σενάριο για να πάω Αγγλία ή οτιδήποτε άλλο. Οπότε στρώθηκα στο σκιάβασμα, πέρασα πολιτικές επιστήμες. Δεν ήμουν σίγουρη να μου ήταν το πράγμα. Και αποφασίσαμε ότι να πιένε και αν δεν σ' αρέσει και ξανακάθεσαι. Γιατί όντως, ας πούμε, μπορείς να ξανακάθεσαι στις εισαγωγικές ανά πάσα στιγμή. Που το πρώτο εξάμηνο με άρεσε μου πάρα πολλά. Σας λέω, μερικές φορές είναι απίστευτο το πώς το σχολικό περιβάλλον δεν σε προετοιμάζει για όλη την γάμα των επιλογών που έχεις έξω. Δεν υπάρχουν και Όχι. ισχυρές... Και το σχολείο λειτουργεί φοβικά ως προς την πολιτική. Ναι. Αλλά το γεγονός ότι η πολιτική αγωγή δεν είναι πλέον οριζόντια να διδάσκεται στο σχολείο είναι ένα τεράστιο θέμα. Εγώ στο Λύκειο υπήρχε και τώρα δεν υπάρχει. Εντάξει, και πιστεύω ότι ούτως ή άλλως να ήταν κάτι που πρέπει να βελτιωθεί. Δηλαδή η πολιτική αγωγή που δεχτήκα, η δική μου γενιά τουλάχιστον, Δευτέρα Λυκείου, ας πούμε, ήταν γελία. Οι φιλόλογοι να σου διδάσκουν κάτι το οποίο κατανοούσαν με βιβλία της Ελλάδας. Δηλαδή να μας διδάξουν το ελληνικό σύνταγμα, ας πούμε. Και πάλι εγώ το βρίσκα ενδιαφέρον τότε το μάθημα. Μπορεί να έχεις πολλά καλούς καθηγητές. Μπορεί να είσαι καλό καθηγητή ή καθηγητρία, δεν θυμάμαι ποιος το έκανε, αλλά πήρα κάποιες ιδέες συνταγματικότητας τότε, θυμόμαι. Και την αίσθηση της ισότητας. Της πολιτικής οργάνωσης, που είναι πολύ σημαντικό να την έχει ο κόσμος, να καταλαβαίνει ότι όλα οργανώνονται με κάποιον τρόπο πολιτικά. Με τα πράσινα, με τα οικολογικά. Αγγύρω είναι πολύ ενδιαφέρον. Η πρώτη μου διαδήλωση για τα θέματα της οικολογικής προστασίας ήταν στην έκτη τάξη του Δημοτικού, που επίασε καινούριο δημοτικό της Αγίου Τριμηθιάς. Οργάνωσε ο κοινοτάρχης διαμαρτυρία γιατί θα έγινε την επέκταση ενός κημητηρίου άλλου Δήμου, τέλος πάντων, στην περιοχή, στα χώματα του Αγίου Τριμηθιάς. Και δεν ξέρω τώρα ποιος που είχε χωράφια δίπλα και δεν ήθελε να επεκταθεί το κημητήριο. Τέλος πάντων, πήραν μας να κάνουμε διαμαρτυρία, να φυτέψουμε τον λόφο για να μην έρθουν οι μπουλτόζες να τον ισιώσουν. Πολλά όμορφος λόφος, εντιαμέ ακόμα τα κυπαρίσια. Και κάναμε το χάζι μας, κατά κάποιον τρόπο. Και ήταν πολλά ενδιαφέρον για μένα τη διαδικασία, γιατί θεωρούν ότι μια απλή κίνηση μιας ομάδας πολιτών, οργανωμένη έστω από τον κοινοτάρχη, αλλά ήρθασαν πολλοί κόσμος, ας πούμε, και το πακές και το σχολείο. Οπότε είχα την πρώτη μου επαφή με grassroots movement, όπως τα λέμε, σε μια ηλικία που είμαστε και πολλά έτσι εύκολα επηρεαζόμαστε. Εντάξει, προέκυψαν και άλλα πράγματα λίγο στο Λύκειο, από τα πράγματα που θέλαμε να διεκδικήσουμε. Εγώ έζησα και την περίοδο με τον πόλεμο στη Ιουγκοσλαβία, οπότε πηγαίνοντας στον Τζικόν, ήμουν στον Τζικόν Αλφα, οπότε κάθε 3 και λίγο εφευκάμε και πηγαίναμε ένας παιδί διαδήλωση στην Αμερικανική πρεσβεία, που ήταν έναν τετράγωνο πιο κάτω, τέλος πάντων. Αλλά εκείνο που με έφερε στο οικολογικό το κίνημα, τότε γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αυστραλία. Ήταν τόσο εμπεδομένο μες στην εκπαίδευσή μας και η ανακύκλωση και το ότι ρίχνουμε πράγματα κάτω, ο περιβαλλοντικός ο κίνδυνος για την υγεία μας, γιατί που τον καιρό μου ενήπιο, να θυμούμε ότι η ώρα που έδειχναν τα κινούμενα σχέδια στην τηλεόραση ήταν και η ώρα που είχαν τις διαφημίσεις για το ότι πρέπει να προστατεύεις το δέρμα σου από τις ηλιακές ακτινοβολίες λόγω της τρύπας του όζοντος. Είναι ένα τεράστιο θέμα στην Αυστραλία. Ο κόσμος πεθάνει και από καρκίνο του δέρματος, γιατί η συγκυρία, δηλαδή το που ήμασταν στην Αυστραλία πάνω στον πλανήτη, τους είχε πιο εκτεθειμένους. Οπότε από πάρα πολλά μικρά μωρά εμπεδώνεται ότι πρέπει να φεύγεις όχι μόνο απλά με αντιλιακό. Θυμάσαι τα ήττης με το φωσφοριζέ που σου κάμουν να καλύψει τη μύτη, να καλύψει το κομμάτι. Άρα επιστρέφοντας Κύπρο,
Οι γονείς μου ήταν συνηθισμένοι σε αυτό το πράγμα. Εγώ ήμουν συνηθισμένη να θωρώ κόσμο να πετάσει πράγματα από το παράθυρο του ή να πηγαίνουμε σε έναν εκδρομικό χώρο και να αφήνουν τρουλί, ας πούμε, τα σκουπίθια τους πας στα τραπέζια. Ή να πηγαίνεις παραλία, ας πούμε, και άλλος να σβήνει το τσιάνο μες στην άμμο. Μάλιστα. Ναι, ήμουν μωρόν, ήμουν 9 χρονών, αλλά ήταν πάρα πολλά ενάντια σε εκείνο με το οποίο νιώθηκα τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Έτσι το πράγμα σιγά σιγά εξελίχθηκε. Οπότε η εμπλοκή μου με το κίνημα των οικολόγων προέκυψε στο πανεπιστήμιο. Ήρθαν να μαζέψουν υπογραφές για να καταργηθεί, για να ανασταλεί τέλος πάντων να μην γίνει το πυρηνικό εργοστάσιο στο Άκκιο. Okay. Και έδωκα τα προσωπικά μου στοιχεία και για μένα ξεκινήσαμε να έχουμε τέλος πάντων μια επαφή πιο κοντινή. Ένα χρόνο μετά βρέθηκα να εκπροσωπώ και το κίνημα με την νεολαία των οικολόγων και σιγά σιγά χτίστηκε μου για μένα. Και ομολογώ ότι εγώ ήμουν ενθουσιασμένη με το κίνημα οικολόγο, γιατί μίλας για έναν κόμμα φρέσκο που επέτρεπε σε νεαρά πρόσωπα τα οποία πρώτη φορά έρχονταν σε μια επαρχιακή συνεδρίαση, έρχονταν σε μια συνέλευση, μπορούσαν να μιλήσουν με απόλυτη ισότητα. Πολλά όμορφη εμπειρία. Με τον Ακάμα είχες καθόλου εμπλοκή? Οι φίλοι του Ακάμα είχαν ξεκινήσει πολλά πιο πριν να εμπλακώ εγώ με το κίνημα οικολόγων, αλλά προφανώς με το που έγινα μέλος ήταν μια από τις πρώτες εκστρατείες που συμμετείχα, ήταν η συνεχόμενη τέλος πάντων εκστρατεία των καθαρισμών των παραλίων. Η πρώτη φορά που πήγα Λάρα ήταν μια απίστευτη εμπειρία. Πέραν από ότι εθώρες και το πρόγραμμα των οργανωμένων και το πώς σιγά σιγά μπορούσαν να δουν την έννοια της προστασίας μιας περιοχής. Και 10-15 χρόνια μετά από την πρώτη φορά που εγώ έπια, δηλαδή στα 30 χρόνια από τότε που ξεκίνησε το πρόγραμμα, αρκέψαν να έχουν και τον πολλαπλασιασμό των χελών. Είναι απίστευτο το τι καταφέραν να κάνουν ο Μακαρίτης, ο Ανδρέας ο Δημητρόπουλος και η Μυρουλά η Παπαχρυστοφόρου με την αφοσίωση και τις προσωπικές θυσίες που έκαναν και η ομάδα τους, όλη τους η οικογένεια, για να στήσουν και το πρόγραμμα. Σε ποια κατάσταση βρίσκεται τώρα ο Ακάμας? Εάν δεν είχαμε το τεράστιο πρόβλημα που δημιουργήθηκε με τα έργα διαπλάτησης των δρόμων, το οποίο έχει δημιουργήσει βασικά μια εικόνα εργοταξίου στον Ακάμα, ως επιτοπλίστων για την ώρα ακόμα στέκει. Εντάξει, έχουμε μια τρομερή αποψήλωση δέντρων, γιατί κάθε χρόνο που πηγαίνουμε θεωρούμε λιότερα δέντρα. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα που έχει λιότερη επισκεψιμότητα, φαίνεται ότι υπάρχει μια εργολαβική προσπάθεια από τους ιδιοκτήτες να αποψηλώσουν εντελώς τα τεμάχια τους, αναμένοντας τις άδειες για ανάπτυξη που τους υπόσχονται να τους δώσουν. Που την άλλη, έχω δει και προσπάθειες βελτίωσης τέλος πάντων της προστασίας του οικοσυστήματος, γιατί πλέον έχουμε και καινούργιες γενιές ανθρώπων που κατοικούν και οι οποίοι αντιλαμβάνονται ότι εξακολουθεί να είναι πολλά μοναδικός ο Ακάμας σε σχέση με το υπόλοιπο το νησί. Δηλαδή, μόνο η αντίστοιχη περιοχή είναι η Καρπαθία στα κατεχόμενα, που και εκείνη αντιμετωπίζει τις ίδιες πιέσεις για απίστευτη ανάπτυξη. Χελώνες, και χελώνες και το τοπίο, ο τρόπος με τον οποίο κατάφερε να προστατευτεί το τοπίο λόγω του ότι ήταν πιο απομακρυσμένο, πιο απόκρινο, πιο δύσκολο. Πιο δύσκολο τοπίο. Νομίζω έχουν βάλει κάποια έτσι όπως τα ιγκλούτα. Όχι, έχει περιοχές που καταστραφήκαν ήδη. Μπήκα μέσα και χτίζουν μεγάλες επαύλες και ξενοδοχεία. Έκανα δρόμων 4 λωρίδων, θωρίδων και κουρούζι καρκιάς, που θωρείς πόσον στην Καρπασία. Ναι, απλά το γεγονός ότι ακόμα και στις καταστροφές τις περιβαλλοντικές που κάνουμε με τον ίδιο τρόπο που σκέφτονται εκείνοι που τα κάνουν, είναι μια απόδειξη πόσο Κυπρέοι είμαστε. Σκέφτονται κυπριακά. Ναι, ας πούμε, φωνάζουμε για τον πενταδάχτυλο και σαφώς καλά κάνουμε και φωνάζουμε για τον πενταδάχτυλο, αλλά κάνουμε τα στραβά μάτια για την Ανδρολίκου. Η καρκιά του Ακάμα, η περιοχή, η Χαράδρα, ας πούμε, με την απίστευτη βιοποικιλότητα, με τον νυχτοπάπαρο, με όλα τα είδη τα οποία προστατεύει η οποία έχει σχεδόν καταστραφεί, γιατί το λατομείο σιγά σιγά και σταθερά εξακολουθεί να ανεί την έκταση του. Ποια άλλα μέτωπα επικινδυνότητας οικολογικής, ειδικά ο Ακάμας? Εκτός από τον Ακάμα, ποια άλλα μέτωπα υπάρχουν έτσι, που θα τα λέγαμε σως? Για να είμαστε εντελώς ειλικρινείς, προσωπικά θεωρώ ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή για το κυπριακό περιβάλλον είναι η κακή διαχείριση των αποβλήτων.
Είμαστε, νομίζω, η δεύτερη ή τρίτη πανευρωπαϊκά στην παραγωγή των σκουπιδιών ανά άτομον, ανά χρόνο, οι τόνοι τέλος πάντων που παράγουμε. Δεν έχουμε εφαρμόσει κανένα από τα συστήματα τα οποία έγιναν όλες τις στρατηγικές μελέτες κτλ. Εξακολουθούμε να έχουμε υπερχείληση των υποτίθεται χώρων υγιεινής ταφής υπολοιμμάτων, γιατί δεν είναι υπολοίμματα που θα βγούμε τα ούλα. Έχει υγειονομικό κίνδυνο το πράγμα, έχει επιμόλυνση των ποταμών, των υπογείων υδάτων, της θάλασσας. Να μην μιλήσω για τις μυρωθικές και τώρα που υποφέρει ο κόσμος, ας πούμε, και από την οπτική ρήπανση και από την οσμορύπανση. Αλλά για μένα το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι ερχόμαστε και καταστρέφουμε και τη φύση με τον τρόπο. Γιατί δεν είναι μόνο τα δημοτικά απόβλητα που τέλος πάντων με κάποιον τρόπο διοχετεύονται τουλάχιστον σε συγκεκριμένες περιοχές. Έχεις μια ανάκρατη απόρριψη, το περίφημο fly tipping, αν το ψάξετε, ας πούμε, στη βιβλιογραφία, μια παράνομη απόρριψη ογκώδων απορριμμάτων σε όλη την Κύπρο, σε όλη τη φύση. Έχεις περιοχές που ήταν η φυσική ροή, ας πούμε, του νερού, ήταν οι φυσικές οι μικρές οι χαράρδρες. Και επειδή ο άλλος ήθελε να ενοποιήσει τα δυο του τα τεμάχια και να διαγράψει ουσιαστικά, ήταν χαμένη γη για εκείνον, ας πούμε, τον αγραμμένος ο ποταμός μες στο χωράφι του, εμπαζώναν το, εφέρνασαν, ας πούμε, τα οικοδομικά τα απόβλητα, έργα ασφάλτων, ας πούμε, καταστροφή, ας πούμε, παλιών σπιτιών κτλ. Και μολώναν όλη την περιοχή για να κάνουν έναν ιόν τεμάχια. Δηλαδή, έχει περιοχές, ας πούμε, στη Λευκοσία μου, μπορώ να σου πω ακριβώς που σήμερα οι χάρτες πλημμύρας που έχουν γίνει λόγω απέτησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και καταδεικνύουν περιοχές ότι είναι υποκίνδυνο πλημμύρας, είναι τέτοιες περιοχές. Επιέναν και μπαζώναν για να μπορούν να τα σκεπάσουν με χώμα, να πουλήσουν στους αδαείς που δεν ήταν τόπαγες και δεν ξέραν τις περιοχές. Και κάθε 3 και λίγο πλημμυρίζουν. Έχουμε διαβρώσει, ας πούμε, του υποστρώματος και κατάρρευση των σπιτιών. Οπότε, αν κάνω διαβάθμιση, μιλούμε για απόβλητα. Διαβάθμιση, βάζεις απόβλητα νούμερο 1. Μετά βάλω το θέμα της ατμοσφαιρικής ρήπανσης. Χάνουμε χρόνια από τη ζωή μας λόγω της ατμοσφαιρικής ρήπανσης. Και αυτό δεν έχει να κάνει και με την κακή ποιότητα του αέρα, επειδή είμαστε, ας πούμε, σε μια περιοχή που κινδυνεύει από ερημοποίηση. Έχει να κάνει και με την υπερβολική χρήση του ιδιωτικού μέσου μεταφοράς. Το γεγονός ότι δεν έχουμε εντάξει τις ανανεώσιμες πηγές στα καύσιμα, γιατί ανεβάλαμε παραπάνω ποσοστό που να μην ήταν ορυκτών καύσιμων, ήταν να της καλύτερη ποιότητα. Και ως Κύπρος έχουμε και ευθύνη για τον στόλο μας. Χαιρούμαστε και κάνουμε χαρά ότι είμαστε ένας από τους μεγαλύτερους στόλους, τουλάχιστον σε επίπεδο σημαίας, αλλά τούτο σημαίνει ότι είναι και πολλά πιο μεγάλο το οικολογικό μας αποτύπωμα στον πλανήτη, και όχι μόνο στην Κύπρο. Η τρίτη διαβάθμιση είναι φυσικά το πόσο έχουμε περιορίσει και πιέζουμε το φυσικό περιβάλλον, γιατί είναι άκρατη η ανάπτυξη. Οι μεμονωμένες κατοικίες. Ας πούμε, είναι πολλά ενδιαφέρον το πώς ευρέθηκε το οικολογικό κίνημα να είναι σε μια παράλληλη πορεία με τους κυνηγούς. Οι οποίοι κυνηγοί, ας πούμε, επίσης θεωρούν ότι είναι τεράστιο πρόβλημα η μεμονωμένη κατοικία, γιατί είδαν τις περιοχές που παραδοσιακά πήγαιναν να κυνηγούν, ας πούμε, να έχουν σμικριθεί λόγω του ότι όπου έχει σπίτι, όπου έχει παρουσία, ας πούμε, ανθρώπου, προφανώς απαγορεύεται να πάει να κυνηγήσεις δίπλα. Έχουμε αλλαγή συνέχεια των ζωνών λόγω της πίεσης για την ανάπτυξη. Κατασκευή συνέχεια δρόμων. Οι δρόμοι είναι πιο εύκολο να κατασκευαστούν σε περιοχές που είναι παρθένες, που είναι καθαρές. Άρα κάθε 3 και λίγο τεμαχίζουμε τα. Η Λευκοσία, ας πούμε, που έχει το εθνικό το πάρκο της θαλάσσας. Ωραία, όφκερος τόπος. Κόψαμε για το Πανεπιστήμιο, κόψαμε για το Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών, για το ΆΤΙ, κόψαμε για το ψυχιατρίο, κόψαμε για τον Υπηαγωγείο της Πασίδη, κόψαμε για να δούμε τίποτα. Και στο τέλος της ημέρας έχεις μικρύνει μια τεράστια περιοχή που ήταν ο πράσινος πνεύμονας της Ανατολικής Λευκοσίας. Και πιέζουμε η ομάδα πολιτών στην έγκομη που πιέζουν για να γίνει κρατική έκθεση έναν εθνικό πάρκο στη δυτική πλευρά της Λευκοσίας. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος και η πίεση ενάντια σε την βοή του λαού που το θέλει, ας πούμε, επιτέλους το πάρκο στην περιοχή του, είναι η ανάπτυξη, είναι η πίεση για να δημιουργηθούν πολυκατοικίες, σπίτια και διαμερίσματα. Είναι όντως πάρα πολύ σημαντικά τα ζητήματα τούτα, αλλά με κάποιον τρόπο δεν βγαίνουν στην επιφάνεια ή τουλάχιστον δεν βγαίνουν στην επιφάνεια με το χαρακτήρα του επίγοντος ή με το χαρακτήρα του πολιτικά σημαντικού. Ναι. Βάζουμε άλλες προτεραιότητες συνήθως, συζητούμε πολλά και διάφορα που σε επίπεδο συνθήματος, αλλά τα ουσιαστικά τα αφήνουμε στην άκρη, γιατί ακριβώς τα ουσιαστικά θέλουν και δουλειά, να τα καταλάβεις, και θέλουν και δράση κοινωνική.
Και ο κόσμος δεν θέλει να δώσει κάτι που το χρόνο του. Εν νομίζω να μόνο γίνον το θέμα. Είναι πιο εύκολο για κάποιον μες στην πολιτική να αποκοιμήσει ένα ζήτημα με το να το παραπέμψει σε μια επιτροπή ή να κάνουμε στρατηγική μελέτη ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Αν κάτσει κάποιος να μελετήσει όλες τις στρατηγικές που έχουν εκπονηθεί, εγκριθεί από το Υπουργικό Συμβούλιο και ήταν απλά για show, για να μπορούμε να καταθέσουμε ή για να βάλουμε μέσα στις ιστοσελίδες ότι έκαναμε στρατηγική, να το μια κατάθλιψη. Το να δημιουργείς, ας πούμε, στα χαρτιά μια διαδρομή. Δεν σημαίνει ότι κατά ανάγκη είναι τέλεια, αλλά δημιούργησες μια διαδρομή για να πάει από το Α στο Β. Τούτος είναι ο τρόπος για να το κάνεις. Σπατάλησες και χρόνο για την εκπονήσεις, χαρτογράφησες το ποιοι που εμπλέκονται για να μπορεί να έχει επιτυχία του τη στρατηγική και απλά βάλεις τη για 5 χρόνια πας στο ράφι. Αν είχαμε κάνει έστω τα μισά από τα πράγματα τα οποία υποσχόμασταν να κάνουμε, δεν θα είχαμε θέμα σήμερα. Γιατί ερώτησες με, ας πούμε, για το ποια είναι τα πιο σοβαρά περιβαλλοντικά ζητήματα, αλλά ο παραπάνω κόσμος είναι στο με κόφτη. Έλα όμως τώρα που έχει 2 χρόνια που συζητούμε για το πληρώνω όσον πετώ και τη διαλογή στην πηγή και ξαφνικά εξύπνησε ο Κυπρέος και κατάλαβε ότι εφόσον δεν λειτουργούν σωστά τα συστήματα της διαχείρισης των δημοτικών αποβλήτων, σημαίνει ότι και μου πληρώνει οτιδήποτε μεταξύ 100 και 200 ευρώ τώρα, αναλόγως του ποιο δήμον είσαι, ποια κοινότητα είσαι, να πεταχτεί στα 250 με 450, όπως λένε κάποιοι δημάρχοι. Συζητάς, ας πούμε, για το θέμα της ακρίβειας. Μα η ακρίβεια που είναι κυρίως η παραγωγή του ηλεκτρισμού που το μαζούτ, εντζήνων το οποίο προκαλεί και την ατμοσφαιρική ρήπανση, προκαλεί και το να πληρώνουμε υπέρμετρα φόρους, επειδή έρχεται να μας βάλει πρόστιμο ουσιαστικά η Ευρωπαϊκή Ένωση, επειδή δεν εξορτώσαμε 30 χρόνια με σε τον τόπο, είτε να φέρουμε φυσικό αέριο, είτε να μπορέσουμε να εντάξουμε ομαλά τα ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αν με ρωτάς εμένα, πρέπει να γίνουν και τα δυο. Μάλιστα στο σημείο μας και σήμερα, ίσως να πρέπει να εγκαταλείψουμε τις ιδέες για φυσικό αέριο και να πάμε να απευθείας στην αναβάθμιση. Ναι, γιατί το σύστημα μας δεν μπορεί να σηκώσει όπως είναι τώρα. Έχει 40 χρόνια που τώρα λέει το πράγμα η ΑΕΚ. Εγώ πρέπει να ομολογήσω ότι και οι συνδικαλιστικές οργανώσεις και ο κόσμος που ήταν στη διοικητική δομή του οργανισμού εκρούαν τον κόδωνα του κινδύνου για πάρα πολλά χρόνια. Και οι άνθρωποι της ΡΑΕΚ και ο διαχειριστής του συστήματος. Το πρόβλημα είναι ότι κάθε φορά που διορίζεται ένα διοικητικό συμβούλιο, που το είναι εκάστοτε πρόεδρο, είναι και μόνο ένας πρόεδρος που κάνει το πράγμα, η έννοια τους ήταν να είναι άτομα που θα μπορούσαν να χειραγωγούνται από την κυβέρνηση και κάθε 3 και λίγο να προκύπτει δανεισμός από τους ημικρατικούς. Ας σου ανέφερα ότι όταν φτάσει ο καμπός στο χτένι, στο τέλος της ημέρας ζητούν λεφτά από τους ημικρατικούς. Δεν ξέρω και αν δουλεύει πλέον ο θεσμός με τους διορισμούς τους ημικρατικούς, δηλαδή φτάσαμε στο 2025. Ήταν κάτι που το έχουμε παραλάβει, που τα συντάγματα τα αγγλικού τύπου που έχουμε πάρει. Πόσο θα πάει το πράγμα, πόσο θα διορίζεται κόσμος appointed, ας πούμε, σε μηχανικούς οργανισμούς και να αναλαμβάνει τέτοιο μεγάλο καθήκον. Χωρίς... Για τους παραπάνω είναι απλά για το βίτσιο, δεν είναι έτοιμοι να εντρυφήσουν ή να μάθουν. Δηλαδή πρέπει κάποτε να το δούμε το πράγμα. Σίγουρα. Δηλαδή... Μια αντίστοιχη εταιρεία που κάνει τον τζίρο, ας πούμε, τον τη στιγμή που κάνει η ΑΕΚ ή η ΣΥΤΑ ή τέλος πάντων οποιοδήποτε από τους μεγάλους και τους μικρούς οργανισμούς μας, πρέπει να είναι επαγγελματίες όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου για να μπορούν να λογοδοτήσουν, να μπορούν να αφιερώσουν τον χρόνο που χρειάζεται για να γίνει η σωστή στρατηγική ανάπτυξη, η μεσοπρόθεσμη και μακροπρόθεσμη τέλος πάντων στόχοι που πρέπει να τεθούν, το να υπάρχει μια συνέχεια, δηλαδή να γίνεται μια μίξη, φεύγουν οι μισοί, να έρχονται οι καινούργιοι άλλοι μισοί, ποτέ να μην έχεις μια πλήρη αλλαγή του δυναμικού που εντιαμέ για να υπάρχει μια συνέχεια και πιο σημαντικό πολλά να είναι υπεράνω από όλα το συμφέρον του κυπριακού λαού, όχι το συμφέρον της εκάστοτε κυβέρνησης ή του άτομου που σε διόρισε. Εμείς την στιγμή έχουμε ένα σύστημα που στους ημικρατικούς διορίζονται άτομα για θητεία 2,5 ή 3 ετών, γιατί ούτε καν γύρω δεν το έχουμε ενιαίο. Τα προσόντα βάσει τα οποία επιλέγονται δεν έχουν να κάνουν με τα προσόντα τους για να διοικήσουν, αλλά έχουν να κάνουν με το να χάρη έκαμα, αν μπήκαν υποψήφοι σε κόμματα, αν είναι γνωστό στο γνωστό ή οτιδήποτε. Ακόμα και η περίφημη υπόσχεση για δημιουργία γνωμοδοτικού συμβουλίου για να κάνουν τους διορισμούς ήταν καταδικασμένο από την αρχή να μην λειτουργήσει σωστά, γιατί διορίζα σε δύο δικαστές και έναν δικηγόρο, νομίζω, ή έναν λογιστή
Βασικά έβαλαν άτομα τα οποία ποτέ θα ξέραν ευθύς εξ αρχής τι που απαιτείται από ένα διοικητικό συμβούλιο Νομίζω ότι μιας μεγάλης εταιρείας. η έκθεση του γνωμοδοτικού έφτιαξε νομίζω και ένα χρόνο μετά τους διορισμούς, αν δεν κάνω λάθος. Είχε γενικά θέμα. Δηλαδή, εμάς και η διαδικασία για το διορισμό στη συγκεκριμένη περίοδο. Δεν ετηρήθηκε, ας πούμε, η πλέον ευρωπαϊκή οδηγία που απαιτεί 30% μίνιμουμ να είναι διορισμένες γυναίκες στα διοικητικά συμβούλια. Πιάσαν όλα τα βιογραφικά και αντί να πάνε να επιλέξουν να κάνουν μια κατάσταση με βάση τα προσόντα των άλλων και πάλι είναι όντως παραδόξως και κατά λάθος, βρεθήκαν οι εκ των έσω που βρεθήκαν διορισμένοι. Βεβαίως. Βοηθά. Ας πούμε, το παλιό το σύστημα που λέει καταδικάζαμε ότι τα κόμματα έστελναν ονόματα. Είχες και μια κάποια ανισορροπία με την προσπάθεια να εκπροσωπηθούν η πλειοψηφία των κομμάτων. Αν φτάνει σε ένα σημείο που τούτη η κυβέρνηση διορίζει ουσιαστικά ομόγνωμους ανθρώπους, εντιαμέ που καταδικασμένος οργανισμός να μην μπορεί να κινηθεί. Αλλά σίγουρα, εάν μπορούσαμε να εμπιστευτούμε ότι θα μπορούσε να λειτουργήσει ένα αόρατο χέρι, το οποίο ήταν να φέρει τα σωστά άτομα με βάση και μόνο τα προσόντα τους για να μπορούν να διοικούν και να λειτουργούν αποκλειστικά ή τέλος πάντων με σοβαρή συγκέντρωση στα διοικητικά συμβούλια των οργανισμών, η οικονομία μας ήταν να πετά. Δυστυχώς, εμπιστεύω ότι μπορεί να γίνει το πράγμα. Άρα, προτιμώ κάποιο σύστημα που να έχει έναν κάποιον αυτοέλεγχο και μια προσπάθεια για δημιουργία ανισορροπιών. Γιατί τούτο που γίνεται σήμερα με το θεωρητικό γνωμοδοτικό συμβούλιο είναι χειρότερο από που γίνεται πριν. Ενώ αντρέπονταν τα κόμματα να στείλουν και κάποιον τελειά άσχετο. Επειδή κάμουν τους κοινούς ρεζίλοι. Το σκεφτόμουν τώρα που το έλεγες, ότι στις λίστες που παρουσιάζουν τα κόμματα ασφαλώς θα προσέχαν να στείλουν κάποιους που να ξέρουν. Είχαν και διαβαθμίσεις. Δηλαδή μπορεί να στέλνεις και τον δεύτερο, τρίτο κλασάτο στέλεχος σου για να του δώσεις, ας πούμε, να πάρει τα πάνω του για κάτι μικρούς οργανισμούς, ειδικά πράγματα που είχαν να κάνουν με γεωργικά προϊόντα και τέτοια που λέει νιώθουν ότι είναι κάτι παρακαθιανόν ή, ας πούμε, είχε ένα συμβούλιο, ξέρω εγώ, για την κρατική έκθεση, να μου κάνουν, και αν προσκλήσεις, ας πούμε, για να πηγαίνουν να κάνουν, ήταν αυτόματος πιλότος. Αλλά και όταν η μεγάλη ή μη κρατική με τα σοβαρά τα λεφτά που έπαιζε, ας πούμε, η οικονομία του τόπου, ήταν πιο σοβαροί οι διορισμοί που έκαναν, ακριβώς γιατί έγιναν ρεζίλοι. Να στέλναν κάποιον ο οποίος δεν μπορούσε να βοηθήσει να πάμε παρακάτω, εμπλέκεν τους. Είχαν παραπάνω πρόβλημα οι ηγεσίες των κομμάτων και προσπαθούσαν να κρατήσουν ισορροπίες. Έχεις κάνει αρκετά χρόνια ως κοινοβουλευτική συνεργάτης. Ναι, για 14 χρόνια. Και εκεί ασφαλώς απέκτησες πολλές γνώσεις και πολλή εμπειρία, έτσι. Να σας πω, θέλω να το πω από την αρχή, είναι ότι επιλέγηκα που το βουλευτή για να πάω τζάμε. Και τούτο το πράγμα δεν είναι ακριβώς διαφανές. Ο κάθε βουλευτής καλεί εκείνον που θέλει με τα δικά του κριτήρια. Έχει κοινοβουλευτικούς συνεργάτες του ύψους και του βάθους. Έχει ανθρώπους οι οποίοι αφιερώναν ψυχή και σώματα για να κάνουν δουλειά. Έχει ανθρώπους που λαλεί όλος να πατήσαν, ας πούμε, στη Βουλή. Η δουλειά τους ήταν να χειρίζουν το γραφείο του βουλευτή στο επαρχιακό το γραφείο και ήταν και πολύ έντος, ας πούμε. Άρα, προσωπικά όμως, επειδή θεωρώ ότι η ευκαιρία σου δίνεται, πρέπει να προσπαθείς να κάνεις το υπέρμετρο για να το κάνεις σωστά. Προσπάθησα, πέρασα, νομίζω ότι παρακολούθησα πολλές τις επιτροπές σε διάφορες περιόδους, γιατί δεν μπορείς να προλάβεις να παρακολουθάς τα πάντα. Αλλά σε 14 ήμουν της ομάδας των οικολόγων, αλλά ο Γιώργος Περδίκης που με διόρισε, ναι. Κατά διαστήματα βρέθηκα να παρακολουθώ όλες τις επιτροπές. Ακόμα και την Επιτροπή Άμυνας, η οποία ήταν θεωρητικά ελάχιστον ενδιαφέρον για μένα, και τελικά έφκαλε το παραπάνω ψωμί μερικές φορές με τις πληροφορίες που διακινούνταν και που εφόρες. Γιατί εκεί παίζουν οι μεγάλες μίζες, ίσως. Μεγάλες προσφορές να πούμε. Εντάξει, εμένα η προσπάθεια μου, ας πούμε, για να καταπολεμήσω τη διαφθορά και τη διαπλοκή, ξεκίνα μου το πηγαίο ότι όλα τα περιβαλλοντικά προβλήματα που προσπαθούσαμε να διαχειριστούμε είχαν να κάνουν με απληστία και διαφθορά, διαπλοκή και δωροδοκίες. Δεν το βγάλεις, ας πούμε, που τον παρονομαστή. Άμα θωρείς κάτι που πάει λάθος, κάτι που είναι ατασταλία, κάτι που παράνομο, κάποιος έφαει. Τελειωμένο, είναι τελεσίδικο. Οπότε, παρακολουθώντας τις διάφορες επιτροπές και τα θέματα που προκύπτουν και με εκείνη την πρώτερη γνώση, αρκεύκεις και λύνεις τα κενά του πάζου. πιο εύκολα, ναι.
Το πιο κρίσιμο όμως νομίζω που μπορεί να μάθει κάποιος κοινοβουλευτικός συνεργάτης και εγκρίμα που το κάνουν οι παραπάνω είναι να ασχοληθεί με τον κρατικό προϋπολογισμό και τον προϋπολογισμό των ημικρατικών. Δηλαδή, εάν κάνεις τον κόπο να μελετήσεις τα κονδύλια, να δεις τις διαφοροποιήσεις που προκύπτουν στα κονδύλια και κάθε τριετία, αλλά και κάθε δεκαετία. Να πάει πίσω να κάνεις μια σύγκριση, να δεις τι άλλαξε. Τα λογιστικά και οι προϋπολογισμοί δείχνουν που πάει έναν κράτος. Δείχνουν ποια είναι τα ελλείμματα, βλέπουν την αλλαγή προτεραιοτήτων. Ναι. Και γι' αυτό, δηλαδή, εγώ μπορώ να σου μιλήσω για το ότι η ΑΕΚ έχει ως διοικητικό συμβούλιο η ΑΕΚ πήρε συνειδητά την απόφαση να μην αναβαθμίσει το σύστημα της ηλεκτροδότησης όλου του νησιού, επειδή η κυβέρνηση έθελε να κλείει τις τρύπες στον Κουρβανά. Άρα εμείς είμαστε ουσιαστικά όμοιροι των αποφάσεων κατ' εξακολούθηση αποφάσεων κυβερνήσεων, οι οποίες είπαν ας το παρακάτω. Καλύτερα να πληρώνουμε τα πρόστιμα παρά να βάλουμε τα ριάλια που χρειάζεται για την αναβάθμιση του συστήματος. Και το έχω επιβεβαιωμένο από άτομα που ήταν παρόντα στα διοικητικά συμβούλια ότι εν τούτον που λέχθηκε. Είναι εγκληματική μια τέτοια απόφαση, αλλά κάτσε πήγαινε πίσω να βρεις πριν 15-20 χρόνια και που συστήναν συγκεκριμένο διοικητικό συμβούλιο, με ποια κίνητρα, με ποια πίεση αποφάσισαν να κάνουν τη συγκεκριμένη ατασταλία. Εκτός από την κοινοβουλευτική σου εμπειρία, είχες και εμπειρία ως δημοτικός σύμβουλος του Δήμου Αγλαντζάς. Ναι, για άλλα πόσα χρόνια. Ήταν 5 χρόνια μόνο, αλλά θέλω να το πω τούτο, γιατί ειδικά κάθε φορά που έχουμε προεκλογική εκστρατεία για οποιοδήποτε θέση, αντιμετωπίζω ου εγώ θα εκλεγώ, ου εγώ δεν ξέρω, ου εγώ εγκάμνω. Δηλαδή, εσύ προσεγγίζεις κόσμο ο οποίος θεωρείς ότι έχει μια ευθυκρισία, έχει μια όρεξη να προσφέρει, στα κοινά, και νιώθουν έτσι μια προσωπική αναστολή. Εγώ εκλέγηκα δημοτική σύμβουλος 25 χρονών. Δεν έξερα, που τα αλήθεια, δεν έξερα να βγάλω τα μάτια μου, αλλά έκατσα και θκιάβασα. Ερώτουν, έναν τρέπομαι να ρωτήσω, έναν τρέπομαι να πω ότι δεν κατάλαβα, εξήγηστη μου το διαφορετικά. Και στην πορεία ήρθα δημοτική σύμβουλη που ήταν ήδη η τρίτη του θητεία και λέω μας, μην σταματάς να ρωτάς, γιατί και εμείς δεν ξέραμε τα. Ενώ επειδή ρωτάς, μαθαίνουμε και εμείς. Μαζί σου. Το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον. Και είχες... Το λέω με περηφάνεια, γιατί θέλω οι νέοι να καταλάβουν ότι δεν υπάρχει «εν ξέρω». Έχει «θέλω να μάθω». Σωστά. Που τη στιγμή που τα κίνητρα σου είναι αγνά. Θέλεις να προσφέρεις, δεν το κάνεις επειδή είναι το stepping stone για να πάεις παρακάτω. Έκανα το 5 step μου, και ξεκινώ από δημοτική σύμβουλος για να γίνω βουλευτής. Δεν είναι έτσι. Μπαίνεις μέσα για να προσφέρεις. Και ήταν απίστευτο σχολείο για μένα ο Δήμος. Το να αντιλαμβάνεσαι ποια είναι τα ουσιαστικά προβλήματα που απασχολούν τον καθέναν καθημερινά. Κατεβαίνεις κάτω στα γκράς σου, έτσι, κατεβαίνεις κάτω. Εγώ είμαι πάρα πολλά περήφανη γιατί ονομάζεται τον άρθρο 17 τότε, τώρα αλλάξαν τα άρθρα, νομίζω 45-49 να μπορεί τώρα, για να κάνουμε πεζοδρόμια. Και ήμουν πρόεδρος της Επιτροπής Περιβάλλοντος του Δήμου και είχα καλή σχέση με τον υπεύθυνο των κήπων. Και πιάνει με μια καλή μέρα και λέει μου, θέλω τη βοήθεια σου. Το οποίο εκτιμώ αφάνταστα, με έκανε έναν καλό άνθρωπος, ανοίξε μου τα μάτια μου. Θα κάνουμε ένα άρθρο 17 και έχει πολλά δέντρα πας στα πεζοδρόμια που πρέπει να τα αφαιρέσουμε. Επειδή είναι και θέμα προσβασιμότητας. Και θέλω να με βοηθήσεις. Κατεβήκαμε, περπατούσαμε γειτονιά, και αμέ που όντως δεν υπήρχε επαρκές πλάτος για να μπορεί να περάσει ένα πυρικό, ποιο ήταν οι λύσεις. Ή ήταν να μεταφυτευτεί το δέντρο, εάν ήταν δέντρο που μπορούσε να μεταφυτευτεί, και ευτυχώς ο Δήμος Αγλαντζάς ήταν δεκτικός στο να το κάνει το πράγμα, διάντως την ευκαιρία να ήθελα να μεταφυτευτεί μες στη δική του στην αυλή, γιατί παρόλο που ήταν πας στο δημόσιο πεζοδρόμιο, είναι οι ιδιοκτήτες συνήθως που τα εφητεύκα. Οι δεμοί μεταφέραμε τα στα πάρκα μας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, δηλαδή να νιώσει ο άλλος ότι θα κόψω το δέντρο, να επιβιώσει το δέντρο. Στις περιπτώσεις που δέντρα τα οποία δεν μπορούσαν να μεταφυτευτούν. Ας πούμε, είχαμε κάτι θεόρατους τεράστιους πεύκους. Ελιώνεν τους μίλα σου με την ιδέα ότι μπορεί να κόφκονταν. Και αμέ ήταν εξαιρέσεις. Δεν θα κάνουμε πεζοδρόμιο. Έχει απέναντι πεζοδρόμιο είναι επαρκές, όντως, να δω και λίγο παραπάνω πλάτος απέναντι, και αμέ ένα μόνο για το πάρκινγκ. Και γίνεται τούτη λύση. Είναι μια πάρα πολλά λογική λύση κάτω από τις συνθήκες. Τα θέματα οχληρίας, ας πούμε. Οτιδήποτε που το κάβγισμα του σκύλου, ας πούμε, μέχρι τον γείτονα ο οποίος, ας πούμε, γεμώνει την αυλή του με πατσαρίτσα.
οχληρία, ούλα τούτα, ας πούμε, είναι κάτω από τσίνον. Το πώς που δίνονταν οι άδειες ποτού. Πιάνε ο άλλος άδεια, ας πούμε, και δούλευκε το εστιατόριο του ως ώρα 3 το πρωί, μέσα σε μια γειτονιά που τον όλο σπίθηκια γύρω. Ο άλλος φεύγει ώρα 2-3 το πρωί, μεθυσμένος, φακάζει τις πόρτες, η ποιότητα ζωής μειώνεται του άλλου. Τα θέματα με τους δρόμους, τα θέματα με την ασφάλεια των μωρών για να μπορούν να πάνε στα σχολεία, με την έλλειψη μεσοδρομίων ή ποδηλατοδρόμων. Με τα σκύβαλα, Τα σκύβαλα, βεβαίως. τούτα είναι τα πράγματα τα οποία με έκαναν να μπορέσω να Έχω κατανοήσω καλύτερα. συναντήσει προσφάτα στο Δημαρχό Ναραδίπου και το Δημαρχό Αθιένου και μου έκανε εντύπωση το βάθος των ζητημάτων που απασχολούν τα συμβουλία τους. Είναι μικρές κυβερνήσεις. Ναι. Έχουν δηλαδή πάρα πολύ εύρος ενδιαφέροντων. Αλλάξαν λίγο τα πράγματα τώρα με τη μεταρρύθμιση, αλλά εξακολουθούν να έχουν αρκετή δύναμη, τέλος πάντων, οι εκλεγμένοι για να επηρεάσουν έστω και στο επίπεδο του επαρχιακού οργανισμού αυτοδιοίκησης πλέον, που έπιαν διάφορες αρμοδιότητες. Δηλαδή, ο υποστηριχτής σου, ο πρέσβης σου, εσέναν του δημότη, εξακολουθεί να είναι ο δήμαρχος σου, ο αντιδήμαρχος της περιοχής σου, του διαμερίσματος σου και τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου. Αν ο άλλος θέλει να κάνει καλά η δουλειά του, είναι πεδίο λαμπρών. Βεβαίως. Και πρέπει να είναι διαθέσιμος. Εγώ εκλέγηκα σε μια περίοδο που τα κοινωνικά δίκτυα δεν ήταν τόσο διαδεδομένα. Σήμερα είναι ακόμα πιο εύκολο. Πότε έχεις εκλεγεί? Το 2007 με 2011. Αλλά έδιον το κινητό μου και το κινητό μου εξακολουθεί να είναι πας στα κοινωνικά μου δίκτυα για τον λόγο. Ο κόσμος πρέπει να μπορεί να νιώθει αμεσότητα και να επικοινωνεί. Το βρίσκω πιο ανθρώπινο το ότι τώρα έχει μια αμεσότητα μέσα από, ας πούμε, συγκεκριμένες ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης, χωρίς να πρέπει να δώσεις το κινητό σου που, εντάξει, στον κόσμο μου το παρακάμπτει. Να σε πιάω όλες ωραία 11 τη νύχτα, ας πούμε, ειδικά την περίοδο που είχα γεννήσει το γιο μας, ας πούμε, και παίρνουν τα ξενύχτια. Και μόλις κατάφερνα να τσιμήσω το μωρό και τσιμούμουν και εγώ, γιατί την καμιά ώρα να χτυπά το τηλέφωνο τις πιο άκυρες ώρες ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά εν ανάγκη ο κόσμος να νιώθει αμεσότητα. Εν ανάγκη να νιώθει ότι κάποιον να τον κόφτει. Έχω κάποιον άνθρωπο δικό μου να του πω. Ναι. Αυτό που συμβαίνει. Και να είναι ειλικρινές, όχι απλά να παραμυθιάζεις και να λες εγώ προσπάθησα αλλά δεν. Γιατί βίωσα το και τούτο. Έτυχε να... Διούσαν μας τα στοιχεία για τα θέματα που ήταν να συζητήσουμε. Διούσαν μας τα την Τετάρτη, έρχονταν Τετάρτη μεσημέρι, αλλά εγώ μου δουλειά, άρα Τετάρτη νύχτα τα πιανά και πάντα Πέμπτη ήταν οι συνεδρίες. 6 ημερών βραδιάζομουν για να δω να μου ήταν τα θέματα που ήταν να συζητήσουμε την επόμενη ημέρα. Επειδή ένιωθα και τούτες τις τύψεις ότι είμαι η μητσά και πρέπει να είμαι θκευασμένη, να τα κάνω σωστά. Είχαν θέματα τα οποία είχαν να κάνουν καθαρά με γεωμορφολογία. Δηλαδή, μπήκε ο άλλος στο οικόπεδο, ας πούμε, παραπάνω, ας πούμε, έπιασε μου το δημόσιο το χώρο. Και να κάνουμε μια ανταλλαγή ή οτιδήποτε. Εγώ ήθελα να πάω να δω επί τόπου να μου γίνεται, γιατί έτυχε να μην είναι ακριβώς όπως τα παρουσίαζε η υπηρεσία. Δηλαδή, έχει σκορπούθηκια, είπαμε. Ο καθένας, ας πούμε, προσπαθεί να κάνει να ράψει. Θα παρουσιάσει από τη δική του πλευρά. Ναι. Και για να είμαστε τέλεια ειλικρινείς, ένα θέμα συνήθως αν και μπορεί να γίνεται και 2-3-4 συνεδρίες. Άρα, εγώ είχα την ευκαιρία, εφρόντιζα να πάω να δω, γιατί έβαλαν μας τις διευθύνσεις, έβαλαν μας τα χωροταξικά, ήθελα να βλέπω. Και έτυχε μου να χειριστώ, ας πούμε, το θέμα για μια οικογένεια που είχαν απόλυτο δίκιο στο παράπονο τους. Δηλαδή, ήρθε η ανάπτυξη, ας πούμε, η κρατική, και παρίσφρησε στο οικόπεδο τους, και μόνο τούτον, δεν έκαναν και έναν τείχον αντιστήριξης. Οπότε τα απόνερα, η διάβρωση, είναι πράγματα τα οποία επηρεάζαν την αυλή τους, επηρεάζαν την πίσω τη βεράντα τους. Και τέλος πάντων, εύκαλα τις φωτογραφίες, υπερασπίστηκα τους στο Δημοτικό Συμβούλιο και επειδή πήρα τις φωτογραφίες και επέμενα να ανοίξουν το projector για να τις δουν, έπεισα και τους συναδέρφους. Δεν μπορείς να καταλάβεις που την αποτύπωση του χωροταξικού του χτιματολογίου τις υψομετρικές διαφορές και τέτοια. Και να μαθαίνω, έπιασα τέλος πάντων, είπα τους ότι αισίως, ας πούμε, να γίνει να το διορθώσουν και ξέρω εγώ, και έμαθα ότι μετά από τούτον, ας πούμε, και διάφοροι άλλοι δημοτικοί σύμβουλοι οικειοποιηθήκαν την νίκη, ας πούμε, γιατί ήταν του κόμματος τους. Καλώς, εντάξει, οτιδήποτε, δεν έχει σημασία, αλλά είχαν υποσχεθεί σε τα άτομα ότι ήταν να τους στηρίζαν. Δηλαδή, μην πεις του άλλου ότι εγώ να παλέψω για σένα, μην είσαι ψεύτης. Κάμε το. Νομίζω είχες κατεβεί στο Δήμο Αγλαντζάς. Ναι, ήμουν υποψήφια δήμαρχος. Και μου έκαμε εντύπωση η γνώση σου, η αμεσότητα σου και το εύρος των σκέψεων, των απόψεων και των λύσεων που είχες να προτείνεις. Όταν κατέβηκα υποψήφια δήμαρχος για την Αγλαντζά,
έκαμα το με μεγάλο προσωπικό κόστος, αλλά ένιωθα ότι ήταν ανάγκη κάποιος να υπερασπιστεί. Δηλαδή, είχε δύο υποψήφιους οι οποίοι με το τίποτε δεν με εκφράζαν και ήμουν στο ή να κατεβώ ή θα πάω να ψηφίσω, που δεν το κάνω. Ψυχολογικά δεν μπορώ την ιδέα ότι θα πάω να ψηφίσω. Άρα κατέβηκα. Έκανα την εκστρατεία που μπορούσα με τα πενιχρά οικονομικές δυνατότητες που είχα και ανακάλυψα πριν 3 χρόνια. Σε έναν καλό ποσοστό. Πιάσα καλό ποσοστό, αλλά ανακαλύψα πριν 3 χρόνια ότι διδάσκουμε είμαι το φαινόμενο εφιξάθου, επειδή αν ήταν από τα κοινωνικά δίκτυα που εκλέγεται ο κόσμος, ήταν να μου δήμαρχος. Το οποίο είναι ωραίο, είναι ενδιαφέρον. Δηλαδή, δεν ήξερα αν εξακολουθεί να ισχύει, γιατί μετά προέκυψε, ας πούμε, και η περίπτωση του Φιδία, οπότε για μένα ακόμα πιο μεγάλο παράδειγμα του πώς τα κοινωνικά δίκτυα μπορούν να εκλέξουν κάποιον. Αλλά για μένα, ας πούμε, το σημαντικό είναι ότι πρέπει να το παλέψεις. Έξερα ότι ήταν ελάχιστες οι πιθανότητες, δεν ότι εκλέγηκα. Για μένα ήταν μια απίστευτη εμπειρία. Μπορέσαμε να βάλουμε κάποιες θέσεις και έξω. Και σε ένα πολλαπλάσιο ποσοστό από του κόμματος. Ναι, και είδα να υιοθετούνται οι θέσεις τις οποίες επάλευκα από τους άλλους. Το οποίο ήταν ο στόχος. Δηλαδή, σημαντικό να καταλάβει ο κόσμος ότι μερικές φορές πρέπει να κατεβείς για να μπορείς να δώσεις φωνή και σε μια έκφραση. Ακριβώς. Σε μια πολιτική, σε μια στάση ζωής. Πιάσαν το πρόγραμμα μου και συζητούσαμε κομμάτι και όντως υιοθετήσαν το. Γιατί δεν βάλαμε κάτω πράγματα παράλογα. Απλά βάλαμε τα από μια οπτική γωνία διαφορετική που συνήθισε κάποιος που μεγάλωσε σε έναν κοινό πολιτικό κόμμα. Και προσωπικά πιστεύω ότι είναι ο λόγος που η Αγλαντζά πιένει μπροστά. Πάει καλά. Παρά το ότι διαμέρισμα πλέον της Λευκωσίας και θεωρούμε μια μείωση, εγώ βλέπω το, ας πούμε, λαλώ το, έχουμε μια μείωση στις υπηρεσίες τις οποίες συνηθίσαμε να έχουμε. Και για να μην αφήκω το γάντι που έσυρες για τους οικολόγους, γιατί είναι όντως σημαντικό. Και, για μένα είναι δύσκολο, γιατί μπήκα σε έναν χώρο ο οποίος με αγκάλιασε, ο οποίος με ενάγιωσε, ο οποίος μου έδωσε την ευκαιρία να μάθω πάρα πολλά πράγματα. Και όλα τα θέματα που συζητούμε για άμεση δημοκρατία, για να ακούετε τέλος πάντων, να ακούνται όλες οι απόψεις, το να αποδέχεσαι τον άλλον όπως είναι. Εγώ σε το κίνημα που μπήκα. Εγώ εντούν τους ανθρώπους που βράζαμε και βοηθήσαμε. Ας πούμε, η Μακαρίτισσα η Εβήθη, ο Πέμπτου, η οποία εθώρεν μπροστά και εθώρεν ότι έπρεπε να χτίζονται τα καινούργια στελέχη που τα σπάργανα, εμένα καθοδήγησε με πάρα πολλά. Όπως και ο Χαράλαμπος ο Θεοπέμπτου σε άλλα πράγματα παρακάτω. Θέλω να θυμίσω του κόσμου ότι είχε πολλά αξιόλογα άτομα τα οποία επεράσαν από το κίνημα νοικολόγων και πολλούς που εφύγαν. Εγώ επάλεψα το, εγώ νιώθω ότι έχω ένα χρέος, μια υποχρέωση. Εγώ υποφελήθηκα από την διαδικασία. Προσπάθω να βοηθήσω και άλλους να υποφεληθούν. Και επειδή ισχύει η άμεση δημοκρατία, τούτο βασικά σημαίνει ότι το κάθε μέλος έχει ψήφο. Ασχέτως του αν τελικά, όπως αποδείχτηκε, δεν μοιράζονταν τις βασικές αρχές, τις οποίες έπρεπε να διέπει ένα πράσινο κόμμα, ακόμα και αν κάποιοι μπήκαν απλά επειδή ζητήσαν τους γνωστοί και φίλοι να μπουν να γίνουν μέλη ενός κόμματος για να μπορούν να τους βοηθήσουν να υποστηριχθούν να εκλεγούν. Και δεν αντρέπουμε να το πω, γιατί εξάλλου προέκυψε και δικαστική διαμάχη για το συγκεκριμένο ζήτημα. Δηλαδή, είναι πράγματα που είναι on the record, εν αποκαλύπτω, ας πούμε, οτιδήποτε. Όταν τελικά πήρα την απόφαση. Είναι στενάχωρα τα πράγματα. Είναι γιατί έδωσες ίσως να πούμε όλοι σου δινιώτη. Και εγώ και πολλοί άλλος κόσμος. Και επειδή πολλές φορές ήμουν εκείνοι που εμείνεις και πίσω και άλλοι εφεύκαν, εγώ ένιωθα ότι φεύγεται και αφήνεται με μόνοι μου ή αφήνεται μας μόνους μας, ας πούμε, τους λίγους που επαλεύκαμε πάλι. Και προσπαθούσαμε και καλλιεργούσαμε και φέρναμε καινούριον κόσμο μέσα και πάλι έγινε τον εκείνη αναποθηκιά. Μια και 5 φορές σε κάποια φάση παραιτήθηκα και εγώ. Υπήρχε κάποιος λόγος, το έχεις καταλάβει. Γιατί έχω δει και μια άλλη πλευρά, μια άλλη φουρνιά να μπαίνει πριν από 5, 6, 7 χρόνια μέσα. Μια φουρνιά παιδιών έτσι δραστήριων, οι οποίοι πιστέψαν ότι σιγά σιγά θα το φέρουν στα μέτρα τους, αλλά τελικά έφαγαν και αυτοί τα μέτρα τους. Ναι, και είναι πολλά κρίμα, γιατί τούτη προεκλογική που οδήγησε, να πούμε, το 2021, εγώ θεωρώ το νίκη. Παρόλο που πέσαμε πόσες 0,4 μονάδες σε σχέση με το αποτέλεσμα που πιάσαν οι οικολόγοι το 2016, το γεγονός ότι κατέβαινε το κόμμα χωρίς τον ιστορικό βουλευτή και ιστορικό πρόεδρο, τον Γιώργο τον Περδίγη, και κατάφερε όχι μόνο να χάσει ελάχιστα από το ποσοστό, αλλά να εκλέξει 3 βουλευτές, ήταν μια τεράστια νίκη.
Είχε μπει κόσμος καινούριος μέσα, φρέσκος κόσμος. Κόσμος ο οποίος έρχεται να εξισορροπήσει καταστάσεις σε διάφορα επίπεδα πολιτικής. Γιατί δεν είναι μόνο το θέμα του Κυπριακού, παρόλο που ήταν το κύριο πρόβλημα. Είχες και τα θέματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων οριζόντια. Βεβαίως. Τα ανθρώπινα δικαιώματα είναι μόνο για να προστατέψω τα δικαιώματα μου ως πρόσφυγας, ως Κύπριος ή οτιδήποτε σε σχέση με το Κυπριακό. Έχει να κάνει και με την προστασία της διαφορετικότητας, την προστασία της ισότητας των φύλων, την προστασία της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Γίνεται βασικές αρχές να θυσιάζονται για να μπορείς να έχεις μια ευκαιριακή αύξηση, ας πούμε, των άτομων που είναι μέλη σου, ας πούμε, γραμμένα. Γιατί είναι για μένα που χάνεται η ουσία. Εδώ τη στιγμή, και να το πω, γιατί είναι πολλά χαρακτηριστικό, ενώ δεν έχω προσωπικό θέμα με τον κύριο Παπαδούρη, αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος εκλέγηκε και τα πρώτα 3 χρόνια της θητείας του έλεγαν ότι εγώ είμαι οικολόγος, δεν μπήκα στους οικολόγους, σέβομαι τους, αλλά εγώ είμαι οικολόγος, εγώ ακούω να μου λαλούν οι άλλοι για τούτον και τώρα είναι πρόεδρος του κινήματος οικολόγων, για μένα είναι οξύμορ. Αποφάσισε προφανώς το κίνημα οικολόγων ότι ήθελε να γίνει πιο παραδοσιακό κόμμα. Ωραία. Κάτι στην ταπέλα δηλαδή. Κρατάει την ταπέλα. Και για να μην έχω παρεξηγήσεις, παραμένουν ιστορικά στελέχη μέσα και ο κόσμος ο οποίος είναι άκρος περιβαλλοντιστής. Και αγαπώ τους ανθρώπους, ζήσαμε όμορφες στιγμές μαζί, ζήσαμε κακές στιγμές μαζί. Αλλά δεν μπορείς να λαλείς ότι είσαι οικολογικό κίνημα με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν αντιλαμβάνεται τις βασικές αρχές, ας πούμε, ενός οικολογικού πράσινου κόμματος. Δεν θα μπορέσει να το κρατήσει το πράγμα. Οπότε, εντάξει, εγώ δεν είχα πλέον χώρο σε αυτόν τον χώρο, να αποχώρησα. Οπότε αποφάσισες να με πικρή καρδιά θα έλεγα, διότι αντιλαμβάνομαι ότι είτε η ζωή σου όλη, είτε το μεγάλο μας σου ως πολιτική γυναίκα, το αντιλαμβάνομαι το πράγμα ότι είναι... Δεν είμαι η μόνη. Ενώ νομίζω πολλοί κόσμος πως στην πολιτική που αναγκάστηκε σε κάποια φάση να δει τον καθρέφτη και να καταλάβει ότι άλλος πώς που ξεκινήσαμε και τελικά δεν το πετύχαμε. Η παραδοχή ότι δεν πετύχαμε εκείνο που θέλαμε να κάνουμε. Εγώ βρίσκω το πιο ειλικρινές παρά να μείνεις μέσα επειδή ευεργετούμουν, επειδή εργοδοτούμουν από το κίνημα, επειδή οτιδήποτε. Αποφάσισα να παραιτηθώ. Αρχικά από τη δουλειά, γιατί έξερα ότι δεν μπορούσα να προσφέρω εκείνο που έπρεπε. Προβληματίζομαι για το θα παράμενα μέλος ή όχι, για πολλούς και διάφορους λόγους. Κυρίως τη μαζική φυγή ατόμων που εγώ θεωρούσα ότι ήταν το μέλλον του κινήματος, η μελλοντική φουρνιά, ας πούμε, των ατόμων που ήταν να σε στρατευτούμε. Τα πιο νέα μέλη που έρχονταν, εφεύκαν και μείνεις και μια παλιά γενιά ανθρώπων οι οποίοι. Άλλες νοοτροπίες, άλλος τρόπος σκέψης. Εν για με το θέμα. Ίσως και άλλες αξίες, άλλες ιδέες. Θέλεις μια ισορροπία. Πρέπει να μπαίνουν και τα καινούργια. Ναι. Διεκδίκησες την Προεδρία. Διεκδίκησα την Προεδρία γιατί ήταν πάλι το ίδιο δίλημμα. Παραιτήθηκε ο Θεοπέμπτου λόγω της παρέτησης της Ατταλίδου και έπρεπε θα γίνονταν εκλογές μέσα σε ένα μήνα. Και το μόνο άτομο που ακούεται το όνομα του ότι ήταν να κατεβεί υποψήφιος ήταν άτομο που δεν είχε περίπτωση να μπορεί να με εκφράσει ούτε λόγω των θέσεων του στο Κυπριακό κυρίως, αλλά γενικότερα επειδή δεν θεωρούσα ότι θα μπορούσε να εκφράσει ένα νέο κίνημα το οποίο μπήκε με όλη του την προοδευτικότητα μέσα στη Βουλή το 2021. Δηλαδή ήταν το δίλημμα πάλι. Ή ήταν να παραιτηθώ από εκείνη τη στιγμή ή τουλάχιστον να το παλέψω. Για να δούμε τέλος πάντων και να που σώζεται, να δούμε τι εμπού εκφράζει τελικά το κίνημα. Εντάξει, μόνο έναν 30% θεώρησε. Γιατί τελικά μετά έφυγε ο Γιώργος Περδίκης να κατέβει υποψήφιος. Μόνο έναν 30% θεώρησαν ότι ήταν καιρός να μπει ένα πιο νέο άτομο και προτιμήσαν τον παλιό τον πρόεδρο. Κατανοητό, τούτον είναι που έθελαν η βάση. Πλέον από το 24 η πολιτική σε βρίσκει στο Volt. Στο Volt. Παραιτήθηκα και περίπεζε με ο άντρας μου γιατί άλλον του κουράστηκα ρε αγάπη, απογοητεύτηκα μια ζωή να πούμε, δηλαδή ώρα να πούμε νιώθω ότι εκολύμπουν να πούμε διφλή, ξέρω, και λέει μου διώσω ένα μήνα. Εντάξει, εσύ σίγουρος με ξέρει μεγαλύτερα από μένα, επήρε μου 3 μήνες. Επήρε μου 3 μήνες, αλλά εντάξει. Έτσι ψέμαν ότι εγώ είχα πολλά καλή σχέση με την Αλεξάνδρα την Ατταλίδου και μάλιστα σε αντιπαραβολή πολλών κακών γλωσσών οι οποίοι θεωρούσαν ότι ήταν αδύνατον εγώ να έχω καλή σχέση με την γυναίκα που μου στέρισε την έδρα. Επειδή ήμουν δεύτερη φορά επιλαχούσα, ήμουν και το 16 επιλαχούσα και ήμουν και το 21. Ειλικρινά, έχει πολύ κόσμο που κρίνει εξιδιώντα αλότρια.
για μένα ήταν τιμή το ότι η Αλεξάνδρα ήρθε και μπήκε στο ψηφοδέλτιο του κινήματος το 2021 και ο κόσμος που έφερε μέσα που μας βοήθησε να πιάμε την τρίτη την έδρα. Πολλά ξεκάθαρα. Ναι. Δεν γίνεται να θέλεις να φέρνεις κόσμο μέσα, έστω τότε ως αριστήντην, γιατί μετά που έγινε μέλος, και να μέσα σου αρέσει και τότε εκλέγονται. Αφού έρχονται, δημοκρατία, ο κόσμος βάλει σταυρό σε εκείνο που πιστεύει, έφερε κόσμο μαζί της. Και αντί να το αγκαλιάσουμε τούτον και να δούμε ποια είναι τούτα τα στοιχεία που είναι η Αλεξάνδρα που τα έφερε και έφερε κόσμο μέσα, ξεκίνησε μια εσωτερική πάλι, μια προσπάθεια ακυρώσης της, την οποία επάλεψε πάρα πολλά. Η Αλεξάνδρα είναι ένα άτομο το οποίο παραιτείται, ας πούμε, εύκολα, αλλά έφτασε σε ένα σημείο που ήταν πλέον θέμα, μπορώ να πω, ας πούμε, και πολιτικής της επιβίωσης, αλλά και ψυχολογικής επιβίωσης. Δεν μπορείς να παλεύεις με ούλους, ας πούμε, και σε συνεδριάσεις και ό,τι κάνεις, ας πούμε, στη Βουλή, να πρέπει να αποδεικνύεις συνέχεια ότι είσαι ελέφαντας. Σε ανθρώπους που ήδη ένιωθεν, και εγώ συμφωνώ μαζί της, ότι ήταν αγνώμονες για όλη τη δουλειά που έκαναν και όλα τα πράγματα που έφερναν μέσα. Μια έτσι, να το κλείσουμε, μια ιδέα που έχω έτσι για το κίνημα των οικονόμων ήταν ότι ήταν μια προσπάθεια ενός νέου προοδευτικού παραδείγματος που ουσιαστικά απέτυχε. Δηλαδή, ενώ είχε όλες τις καλές προοπτικές, δηλαδή μπορούσε να βασιστεί στην εμπειρία των ευρωπαϊκών πράσινων κομμάτων, αλλά δυστυχώς είχε έναν άλλο χαρακτήρα. Δεν ήταν τόσο ανοιχτό, δεν ήταν τόσο προοδευτικό. Η μεγαλύτερη ένδειξη ήταν το ότι οι παραπάνω ακτιβιστές περιβαλλοντιστές του νησιού δεν ήταν μέλη του κινήματος οικολόγου. Ναι. Το οποίο είναι οξύμορο. Ήταν ένα δείγμα τούτο. Είναι οξύμορο το να είσαι το κίνημα το οποίο υπερασπίζεται συγκεκριμένες αρχές, αλλά τα άτομα τα οποία είναι επίσης στρατευμένα σε αυτό το πράγμα να νιώθουν ότι δεν τους εξέφραζες πολιτικά. Ενώ θεωρητικά είναι ήδη οι στόχοι. Άρα κάπου φαίνεται από εκεί ότι είχαμε κάποιον είδος. Οκ. Μακάρι να καλά οι άνθρωποι, ας κάνουν τη δουλειά τους. Απλά να πω ότι τώρα με το Volt, επειδή νιώθω τόσο πολλά ότι αν αναλώνεις τον παραπάνω χρόνο σου στον προηγούμενο τον χώρο που δραστηριοποιήσουν πολιτικά, αν αναλώνεις τον χρόνο σου να προσπαθείς να κάνεις damage control ή να προσπαθείς να εκπαιδεύσεις ανθρώπους οι οποίοι, που τα αλήθεια, ας πούμε, είδαν φως και μπήκαν και εσύ προσπαθείς να βοηθήσεις να διατηρηθεί τούτη η βασική αρχή, τούτη η πολιτική φιλοσοφία. Και τώρα μπήκα στο Volt που δεν έχω να κάνω το πράγμα. Είναι όμορφη η διαδικασία. Είναι ούλοι έτοιμοι. Είμαστε στο επόμενο step. Είναι έτοιμα τα παιδιά στο Volt, ξέρουν την κατάσταση. Τεχνογνωσία, εμπειρογνωμοσύνη. Δηλαδή ο καθένας φέρνει τα κομμάτια που ξέρει και μαθαίνουμε ο ένας από τον άλλον. Χρειάζεται παραπάνω awareness για το Volt, γιατί ο κόσμος πρέπει να το μάθει καλύτερα. Πρέπει να καταφέρει το Volt να μπει μέσα στα σπίτια του κόσμου με κάποιον τρόπο. Πρέπει ο κόσμος να του δώσει την ευκαιρία του. Εγώ πιστεύω ότι τα στελέχη του Volt που μόνα τους είναι οι καλύτεροι πρεσβευτές. Επαναλαμβάνω, το να έχεις μια ομάδα η οποία είναι σαν πως και είναι έτοιμη από καιρό, απλά ο καθένας ήταν στο μετερίζει του και συστρατεύκονται τώρα μαζί όλοι για να κάνουμε. Έρχονται από διάφορες κατευθύνσεις τα παιδιά στο Volt, έρχονται από πολλές κατευθύνσεις. Και πολλές διαφορετικές εμπειρίες. Και έχουν όλη όρεξη να μοιραστούν την εμπειρία, έχουν όλη όρεξη να προσφέρουν κάτι. Μιλάς για έναν κίνημα ουσιαστικά, έναν πηγαίο κίνημα το οποίο αυτή τη στιγμή λειτουργεί λόγω του εθελοντισμού, με εισόδηματα έχει, με τίποτε. Αλλά επαναλαμβάνω, είναι πάρα πολλά ανακουφιστικό. Τούτη είναι η λέξη για μένα. Το ξεκουραστώ. Όχι, είναι ανακούφιση το να μην πρέπει να παλεύεις, ας πούμε, για τα αυτονόητα. Και μπορείς να προχωρήσεις σε policy making. Μπροστά στις εκλογές όμως φαντάζομαι με τους υποψήφιους θα χρειαστεί κάποια δουλειά να περάσουν θέσεις. Άλλον το η όσμωση και η αλληλοενημέρωση και άλλον το να εξηγάς βασικές αρχές στο άλλο. Τα άτομα που στρατευμένα τη στιγμή μπήκαν γιατί ξέρουν να μπορεί το καταστατικό, ξέρουν τι διέπει το Volt και πάμε που τζαμέ εκεί. Εν τούτη η διαφοροποίηση. Πάντα να έχει διάλογο. Πάντα πρέπει να έχει μια όσμωση. Γιατί είναι τζαμέ που μαθαίνουμε. Και είναι πολύ σημαντικό το να έχεις επαφή με κόσμο που είναι εντελώς διαφορετικό ο κύκλος του.
τα πράγματα με τα οποία ασχολείται. Δηλαδή, εγώ έχω μια παραπάνω εξειδικεύση να σου πω στα θέματα τα περιβαλλοντικά, τα θέματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Είχα ελάχιστη επαφή με άλλα θέματα. Έρχεται ένα πλάσμα το οποίο έχει παραπάνω background στα θέματα καινοτομίας, ψηφιακής διακυβέρνησης. Έχεις ανθρώπους οι οποίοι καταλαβαίνουν το εμπόριο, την παιδεία, τα πολιτισμικά. Είναι πάρα πολλά μεγάλη ανάγκη ο ένας να δείχνει το άλλο, εφόσον όλοι ξεκινούμε από την ίδια αρχή. Οι αρχές μας είναι τζαμέ και απλά ο καθένας κάνει την εξειδίκευσή του για να μπορούμε όλοι να λειτουργούμε ομαδικά. Πώς βλέπεις τη μάχη που έρχεται στις βουλευτικές, πώς τη βλέπεις? Το 2026 είναι που λαλούν και στα αγγλικά make it or break it. Το Volt πρέπει να μπει στη Βουλή για να μπορέσει να δείξει τη δουλειά του. Ήδη δείχνει δουλειά με την Αλεξάνδρα την Ατταλίδου, αλλά δεν ξέρω, ο παραπάνω κόσμος, ας πούμε, επειδή μόνο 2 χρόνια είναι που δραστηριοποιείται με το Volt, νομίζω ότι ακόμα δεν εμπεδώσαν ότι πλέον η δουλειά που γίνεται στη Βουλή είναι σε συνεργασία και σε όσμωση με το Volt και με τα στελέχη του. Άρα, είπα, τα άτομα τα οποία να είμαστε στο ψηφοδέλτιο, γιατί ελπίζω ότι να είμαστε στο ψηφοδέλτιο, θα λειτουργήσουμε σαν πρεσβευτές και θα μπορέσει ο καθένας να δείξει στα πράγματα τα οποία καταλαβαίνει καλύτερα ποιες είναι οι θέσεις και ποιες είναι οι κατευθύνσεις. Πρέπει να αποδεχτούμε ότι είναι ανάγκη να υπάρχει εξειδίκευση, γιατί δεν μπορούμε να περιμένουμε η πολιτική μας πλέον να είναι η πάντα χουπαρών και τα πάντα πληρών. Δεν λειτουργεί το μοντέλο. Φεύγουν τους πόντι. Θέλεις ομάδες ανθρώπων που να λειτουργούν ωραία και καλά μεταξύ τους και όμορα, που να μπορούν να ενισχύουν τη δουλειά των όποιων να εκλεγούν. Να εκλεγούν ένα χι αριθμός βουλευτών. Θα μπορέσουν να μοιράσουν το πάπλωμα, θα μπορέσουν να χειρίζονται διαφορετικά ζητήματα και οι ομάδες βάσης, είτε σε επαρχιακών επίπεδων, είτε οι επιτροπές, θα μπορούν να έχουν την αλληλοτροφοδότηση των πληροφοριών. Πρέπει να σου πω ότι το άλλο εξαιρετικό πράγμα με το Volt είναι το πόσο χρησιμοποιεί τις ψηφιακές πλατφόρμες και τα δίκτυα που είναι στη διάθεσή του. Κάποια είναι εσωτερικά που έχουν να κάνουν και με το Volt Ευρώπης, γιατί είναι όλοι που είμαστε δικτυωμένοι σε όλη την Ευρώπη. Είναι απίστευτο, υπέροχο, δημοκρατικό, να το πω πείραμα, να το πω εντελώς καινούριον τρόπο διαχείρισης μιας πολιτικής φιλοσοφίας. Φανταστικό, δηλαδή ως πολιτική επιστήμονας, εκτιμώ αφάνταστα το πείραμα το οποίο ζούμε καθημερινά και δουλεύουμε εδώ και βλέπω απίστευτα θετικά αποτελέσματα. Παράλληλα όμως, επειδή είμαστε και μητσή νησί, έχουμε και πιο εύκολη αμεσότητα με τον κόσμο. Δηλαδή, ξέρουν κάποια άτομα, ξέρουν κάποιες πολιτικές. It's up to us να δείξουμε ότι τα άτομα που να βάλουμε στο ψηφοδέλτιο έχουν την ευθυκρισία και θα έχουν τη στήριξη και θα δουλεύουμε ομαδικά, για να νιώθει ο άλλος άνετα να έρθει να μας στηρίξει. Και είναι το στοίχημα. Πώς βλέπεις τους νεοσχηματισμούς, πώς βλέπεις, μιλήσαμε και πριν ακροθυγώς για την περίπτωση, το φαινόμενο του Φιδία. Γενικά θεωρείς ότι τούτου του είδους τα κόμματα ή τούτου του είδους οι προσπάθειες λειτουργούν πιεστικά προς το Volt? Νομίζω ότι το κάθε κόμμα αναλύει από διαφορετικές ομάδες. Μάλλον ψέματα, όχι ούλα μεταξύ. Το Volt και τα άτομα τα οποία προσπαθεί να πείσει, ας πούμε, ότι εμείς μπορούμε να σας εκφράσουμε καλύτερα, είναι μια διαφορετική ομάδα. Λέω ότι προσπαθούμε να πείσουμε όλον τον κόσμο, αλλά θα ήταν λάθος στρατηγικά έναν καινούριο κόμμα να λέει ότι εγώ να πείσω όλους. Εμπετάσσεσαι στο 30%, ας πούμε, που ξεκινούμε από έναν 3% που πιάσαμε σε ευρωεκλογές, το οποίο είναι ένα απίστευτο ποσοστό. Δηλαδή, μες στην αστοσιάν, που ξέρεις ότι δεν εκλέγεται κάποιος, να έχεις έναν πυρήνα 3% που είπε εγώ να βάλω με την ψήφο μου παρόλο που ξέρω ότι δεν θα εκλέγει. Ένα statement, ας πούμε. Ναι, τούτον, ας πούμε, είναι μια πολλά σοβαρή παρακαταθήκη. Και ενδιάμαστε τη δύναμη να νιώθουμε ότι σοβαρά τα άτομα τα οποία να έρθουν να μας στηρίξουν λόγω πεποίθησης, λόγω του ότι επιστήκαν ήδη. Και χτίζουμε που τζαμέτζο και έχουμε ένα γερό θεμέλιο. Που την άλλη, εγώ θεωρώ ότι είναι κακό το να υπάρχει πολυφωνία. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό το να προκύπτουν πολιτικά σχήματα τα οποία αναγκάζουν και τα πιο παλιά πολιτικά κόμματα να ξαναδούν κάποια πράγματα. Ναι. Και ως κύτταρα δημοκρατίας, γιατί έτσι πρέπει να λειτουργούν τα πολιτικά κόμματα, εν τούτο μπορεί να γίνει. Τώρα,
Έχει και ακραίους σχηματισμούς. Έχει σχηματισμούς οι οποίοι χρησιμοποιούν εκφράσεις οι οποίες είναι παράνομες. Προωθούν πολιτικές οι οποίες είναι ποινικά αδικήματα. Τι είναι διαφορετικό. Και αμέσως θεωρώ ότι υπάρχει έτσι μια οριζόντια ανομία σε διάφορους τομείς, η οποία δυστυχώς έχει αγγίξει και τα θέματα πολιτικής. Εν εγγύζουν το ζήτημα. Γιατί πιστεύεις ότι συγκεκριμένα οι χώροι έχουν μια ασυλία στο τι λένε και τι κάνουν? Θεωρώ ότι σε κάποια χρονική στιγμή υπήρξαν ο αναγκαίος μπαμπούλας για συγκεκριμένους πολιτικούς χώρους, οι οποίοι αντί να έρθουν να δουν το μελλοντικό κίνδυνο που ήταν να έχουν για το δικό τους το χώρο, έδωσαν τους τροφή και αφήκαν τους να δρατσάσουν. Ναι. Δηλαδή υπήρξαν περιόδοι που έγιναν συγκεκριμένες καταγγελίες στην αστυνομία, δόθηκαν τεκμήρια, είχαν γίνει περιστατικά άσχημα με βία και δεν τους έσυραν κάτω. Άμα προλάβαν να εκλεγούν πρώτη φορά μέσα και δείχνουν μια ανωδική αύξηση, είναι πιο δύσκολο να μπορεί. Το θερκό, πλέον εδράτσασε. Τα αυγά έχουν... Ναι. Αλλά να τονίσω, θεωρώ ότι είναι το δικαίωμα του καθενού να κατεβεί υποψήφιος, να δημιουργήσει την ομάδα του με τα όμορα πρόσωπα, που για μένα και όμως θεωρώ ότι η διακυβέρνηση... Είμαστε και όλοι ίσοι προς τον νόμο. Ναι. Και θεωρώ ότι όλοι πρέπει να βλέπουμε ότι είναι σοβαρό λειτουργήμα το να εκλεγεί κάποιος στη Βουλή. Είναι σωρολό, είναι για το χάζι, είναι επειδή έτσι αφού τα κάμασαν καλύτερα οι άλλοι γιατί όχι εγώ. Ναι. Έχουμε εκλέξει και ακραία άτομα. Έχουμε εκλέξει άτομα πολύ παράξενες καταστάσεις έχουν εκλέξει στην Ευρωβουλή πριν το φοιτεία. Ξέρεις ότι είχαμε ένα ευρωβουλευτή που τις πρώτες θητείες, ο οποίος είχαν ξεκινήσει εκστρατεία μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο λόγω των απίστευτα ομοφοβικών και ρατσιστικών εκφράσεων που έκαναν το εκστρατεία συνάν από το υπογραφές για να το κάνουν επίπληξη από το Ευρωκοινοβούλιο. Ένα πράγμα το οποίο πρέπει να τονίσουμε, γιατί αδικούμε τους ευρωβουλευτές. Η Βουλή των Αντιπροσώπων εμάς αρνείται να βάλει κάμερες μέσα στις συνεδριάσεις των Επιτροπών. Και μόνο που τα ευτράπελα που γίνονται στην Ολομέλεια. Βέβαια, έχουμε αρκετών υλικών για τις εκπομπές και τις σατυρικές. Αλλά εάν ο κόσμος είχε πρόσβαση για να παρακολουθήσει τι που γίνεται μέσα στις επιτροπές, και που γίνεται η ουσία της προετοιμασίας για κάτι που να πάει στην Ολομέλεια, ή που γίνεται μια συζήτηση για ένα πολύ σοβαρό θέμα, που ελπίζεις ότι είναι να πιέσει την εκτελεστική εξουσία ή τη δικαστική εξουσία για να κάνουν κάτι καλύτερο. Εάν ο κόσμος είχε πρόσβαση σε τούτο, τα τούτο που θεωρούσαμε εμείς, που θεωρούν εγώ τουλάχιστον 14 χρόνια, είχε άτομα τα οποία δεν είχαν chance να μπορούσαν να επανεκλεγούν. Όχι να κάνουν και 3 και 4 και 5 θητείες, και που κάποιους να θεωρούνται και να είναι οι απόλυτα μυθοποιημένοι, τέλος πάντων απόλυτοι βουλευτές. Τρομακτικό το που μας αρέσει. Άνθρωποι οι οποίοι δεν πατούν. Έρχονται μια φορά την εβδομάδα σε μια επιτροπή για να κάνουν το show τους ή έρχονται στην Ολομέλεια για να κάνουν το show τους. Έχει βουλευτή που το έχω παρατηρημένο, έρχεται μια φορά τον μήνα. Χάνει τις συνεδριάσεις και γίνει μια φορά τον μήνα που να έρθει θα γίνουν όλα λεπερέ για να μπορεί να παίζει μέσα στο διαδίκτυο και να έχει υλικό να κάνει τα post του και τα whatever και έχει ένα σταθερό, μια σταθερή ομάδα που τον ακολουθεί και δεν καταλαβαίνω πώς γίνεται. Όντως ξεγελά τον κόσμο. Έχει ανθρώπους έξω που υποσυνείδητα θέλουν να είναι disruptors, δηλαδή θέλουν απλά κάποιον ο οποίος είναι να ταράσει τα νερά. Θέλεις να ταράσει κάποιος τα νερά, εξέλεξε έναν ακτιβιστή, εξέλεξε έναν άνθρωπο ο οποίος θεωρείται ο άνθρωπος που έχει chance να εκλέγει, αλλά τουλάχιστον να έχει μια ευθυκρισία, να έχει μια σοβαρότητα ως προς το λειτουργήμα. Δεν νοείται να πληρώνουμε έναν άνθρωπο τόσο πλουσιοπάγροχα όσο κάνουμε τους βουλευτές μας και να μην απαιτούμε τουλάχιστον τη δουλειά τους. Και παρεμπιπτόντως, ο οργανισμός της Βουλής, που τον καιρό του 60, λέει ότι αν κάποιος χάσει 3 συνεχόμενες συνεδριάσεις, πρέπει να το αποκόπτει από το επίδομα. Πράγμα το οποίο ουδέποτε εφαρμοστήκε. Πρέπει να το αποκόπτει και το επίδομα οδηγού, που είναι ενσωματωμένο μέσα στο γενικότερο μισθό που πιάνουν. Έχει διάφορα τέτοια. Επιστρέφουμε δηλαδή πάντα θέματα ανομίας, θέματα οριζόντιας διαφθοράς. Τούτα είναι τα προβλήματα της Κύπρου. Έπρεπε να εκλέγουμε κόσμο ο οποίος δεν ήταν να δέχεται μούγια στο σπαθί του για τα θέματα, για να μπορέσουμε να ευθυγραμμίσουμε και να εξορθολογήσουμε το σύστημα μας. Για να μπορούμε και εμείς να βιώνουμε καλύτερα τον τόπο μας. Είναι πολλά ενδιαφέροντα τούτα που βάζεις κάτω και νομίζω ότι έχουν πάρα πολλά καλή προοπτική. Δηλαδή να χτίσεις μια προεκλογική εκστρατεία
ως κυρία ζητήματα, δηλαδή η χρηστή διοίκηση, ένα μεγάλο ζήτημα το οποίο είναι οριζόντιο Ναι. και νομίζω ότι μπορεί ο κόσμος να το καταλάβει. Ναι. Μπορεί ο κόσμος να κατανοήσει ότι έχει πολύ σημασία. Ναι, και να πω και κάτι το οποίο μπορεί κάποιος να εκνευρίσει. Ξέρεις πόσοι δημόσιοι υπάλληλοι προσβλέπουν επιτέλους σε κάποιον που να πετύχει τούτο το πράγμα. Δηλαδή πόσον νιώθουν στο πετσί τους την ατιμωρησία και πόσον οι ίδιοι νιώθουν υποτιμημένοι γιατί λειτουργούν μέσα σε το πλαίσιο. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι είναι αποδοτική η δημόσια υπηρεσία. Και ο κόσμος που μέσα και δουλεύει το μπορεί να σου πει και με πολλά έτσι καθαρή λεπτομέρεια που είναι τα προβλήματα, που είναι τα ζητήματα της τρέβλωσης, που είναι που κάτι λειτουργεί καλά. Και θα ήταν περήφανοι να έρχεται επιτέλους μια πολιτεία που να εξορθολόγιζε το πράγμα για να νιώσουν και εκείνοι καλά στο εργασιακό τους περιβάλλον ότι όντως προσφέρουν. Είναι όλοι έτσι. Έχει κόσμο που πρέπει να τους πετάξουν μου και μέσα. Έχει κόσμο ο οποίος είναι εγκληματίας, είναι ποινικά κολάσιμα τα πράγματα που κάνουν ή δεν έκαναν. Δηλαδή αποφύγαν να κάνουν. Γιατί και τούτο για μένα είναι ποινικά κολάσιμο. Το να έχεις την εξουσία και την ευθύνη του να διορθώσεις κάτι και να λες γύρνω πίσω να πάει παρακάτω το ποτήριο, ας πούμε. Δεν είναι μόνο ότι αποφεύγουν την ευθύνη, πολλές φορές είναι και μέρος μιας διαπλοκής. Και τούτον. Αλλά έχει και ο κόσμο που φόβο που το κάνει, γιατί νιώθει ότι είναι να μην είναι εκτεθειμένος, ότι είναι να τη φάει, ότι είναι να ξεκινήσει μια πειθαρχική διαδικασία ή οτιδήποτε. Εάν θέλουμε τόσο ο τόπος να μπορέσει να ορθοποδήσει και να επιβιώσει, γιατί είναι δύσκολα τα πράγματα και γεωπολιτικά, εάν θέλουμε να λύσουμε το Κυπριακό και να μην έχουμε να διαχειριστούμε όλα τα εσωτερικά ζητήματα τα οποία ήδη διαφθείρουν και καταστρέφουν το κράτος μας, πώς να το διαχειριστούμε αύριο? Θέλουμε να ενοποιήσουμε το νησί, να έχει μια ενιαία διοίκηση σε κάποιον επίπεδο. Πρέπει να βρούμε τον τρόπο να καθαρίσει το απόστημα. Όπως απαιτούμε το Truth Committee. Δηλαδή, τούτη η ιδέα που έφερε ο Αχιλλέας ο Δημητριάδης, είναι και δική του ιδέα, είναι πράγμα το οποίο συμβαίνει, ας πούμε, ένα το παγκόσμιο. Έχει λειτουργήσει και στην Νότια Αφρική. Λειτουργήσει και στην Νότια Αφρική και στην Ιρλανδία. Στην Λατινική Αμερική, νομίζω και κάποιες Λατινική χώρες. Αμερική, στη Χιλή. Μάλιστα, η Ολκιούν συμμετείχε ενεργά σε τις διαδικασίες. Πρέπει να εξορθολογήσουμε το πράγμα. Να μην πάμε προσλέπουμε, ελπίζουμε ότι να έχει μια λύση το Κυπριακό. Πρέπει να πάμε σε αυτό το πράγμα με καθαρή συνείδηση. Κόσμος ο οποίος εγκληματεί, κόσμος ο οποίος είναι διεφθαρμένος, δεν πρέπει να έχει τόπο είτε στην εξουσία, είτε γενικά να θεωρείται ευυπόλοιπτος πολίτης. Έχουμε ανθρώπους που καταδικαστήκαν επί φυλακή και που ευκήκαν από φυλακή να εξακολουθούν να απευθύνονται σε εκείνους και να προσπαθούν να τους προσεγγίσουν για την επιρροή που ξέρουν ότι εξακολουθούν να έχουν. Πώς είναι δυνατόν άνθρωπος που καταδικάστηκε για διαφθορά να εξακολουθεί να έχει επιρροή στην εκτελεστική εξουσία? Και λόγο. Θα το κλείσουμε με μια αίσθηση της Cyprus. Όχι, θα το κλείσουμε με το ότι έχει πολλοί κόσμο για έξω που βαρέθηκε το πράγμα. Έχει ανθρώπους οι οποίοι τελειώνουν τις σπουδές τους είτε στην Κύπρο είτε στο εξωτερικό και είναι σε διλήμματα αν θα μείνουν Κύπρο ή αν θα φύγουν. Έχει ανθρώπους που στο εξωτερικό χρόνια και λείπει τους η πατρίδα τους και σκέφτονται αν θα επιστρέψουν ή όχι. Και τούτοι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να πούν να βάλω ράσι που κάτω. Έχουμε κόσμο για τον οποίο πρέπει να δουλέψουμε, έτσι. Ναι. Πρέπει εμείς που για την οποιαδήποτε συγκυρία μας βοήθησε να μπορούμε να το κάνουμε το πράγμα. Γιατί πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι δεν μπορεί όλος ο κόσμος να το κάνει. Έχει συγκυρίες οικονομικές, έχει συγκυρίες υγείας, έχει συγκυρίες, ας πούμε, της οικογενειακής κατάστασης του άλλου. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί εύκολα να φορτωθεί. Μεγάλο βάρος το να φορτώνεσαι την ευθύνη του να προσπαθήσεις να βοηθήσεις. Αλλά αν το λαλεί η ψυχή σου, πρέπει να το κάνουμε. Ελάτε να συστρατευτούμε, ελάτε να το κάνουμε, γιατί είναι ο τόπος μας, δεν έχει άλλο. Η μετανάστευση μπορεί να ακούεται για κάποιους ως πούμε λύση. Είναι λύση. Είναι τυχαία που ο κόσμος θέλει να επιστρέψει σε κάτι πιο ίδιο. Είναι έτσι ο κόσμος μας, είναι έτσι ο τόπος μας. Είναι οι άνθρωποι μας, οι κοινωνίες μας, οι πόλεις, τα χωριά μας που πρέπει να κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια να μπουν σε έναν σωστό δρόμο. Ναι. Και να αγαπούμε τον Ρότσο μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σου. Για την ευκαιρία. Να σε καλά.